να περάσουμε γρήγορα και στο τρίτο και τελευταίο τραπέζι. Μετά από αυτό το πολύ βιωματικό που είδατε στο δεύτερό μας τραπέζι, που νομίζω είδατε την έννοια της ενεργού γύρανσης σε όλο της το μεγαλείο. Δεν είναι συναισθήματα, είναι πολλά. Είναι σχέση εμπιστοσύνης, είναι τιμή, είναι πολλά πράγματα, είναι παράδοση, είναι πολιτισμός. Είναι τιμή μας σήμερα που έχουμε σε μια δύσκολη εβδομάδα με πάρα πολλές υποχρεώσεις τον Γιώργο το Σταμάτη, είναι βουλευτής του Ελληνικού Κοινοβουλίου και έχει διατελέσει Γενικός Γραμματέας στο Υπουργείο Εργασίας με αρμοδιότητα την κοινωνική αλληλεγγύη και την αντιμετώπιση της φτώχειας, αν με απατά η πληροφόρηση που έχω. Οπότε γρήγορα, κύριε Σταμάτη, σας δίνω το λόγο, αφού σας ευχαριστήσω για τη σημερινή σας παρουσία. Ωραία. Εγώ ευχαριστώ. Καλησπέρα σε όλους. Καταρχήν να συγχαρώ τους υπεύθυνους του έργου και νομίζω κάποια πράγματα είναι πιο ορατά από ό,τι ήταν πριν και νομίζω ότι ο κάθε στόχος και αυτών που χρηματοδοτούν τέτοια έργα και αυτών που τα υλοποιούν είναι να υπάρχει το κοινωνικό αποτύπωμα και αν αυτά τα έργα μπορούν κάποια στιγμή να υιοθετηθούν από την πολιτεία ως πολιτικές. Εγώ θέλω λίγο να ανατρέξω, να κάνω μια έτσι μετάβαση όχι μια μετάβαση, μια επιστροφή στο παρελθόν γύρω στο 2007. Τότε λοιπόν ήμουν συνεργάτης του Δημάρχου Αθηναίων, του κ. Κακλαμάνη, και είχαμε αποφασίσει να κάνουμε ένα πρόγραμμα εθελοντισμού για άτομα τρίτης ηλικίας. Δεν σας κρύβω, αν και ο κανονισμός των λεσχών φιλίας του Δήμου Αθηναίων που είχε φτιάξει ο Αείμνηστος Εύερτ το 1989, ανέφερε τη μαγική λέξη για εκείνη την εποχή εθελοντισμός. Η αλήθεια είναι ότι μέχρι το 2006-2007 κανένας δεν είχε ανατρέξει για να καταλάβει ακριβώς, και όχι μόνο στο Δήμο, αλλά γενικότερα και στην Ελλάδα, τα ωφέλη του εθελοντισμού στα άτομα τρίτης ηλικίας. Τότε λοιπόν αποφασίσαμε να κάνουμε ένα πρόγραμμα και είχα έρθει και σε επαφή με χώρες αγγλοσαξονικές, να το πω έτσι, που έχουν εμπειρία στον εθελοντισμό, γιατί στην Ελλάδα δεν έχουμε εθελοντισμό. Συγγνώμη αν θα σας απογοητεύσω. Στην Ελλάδα έχουμε κάτι άλλο, αλλά εθελοντισμό δεν έχουμε. Έχουμε αλληλεγγύη, έχουμε φιλανθρωπία, έχουμε μια δοτικότητα, έχουμε μια φιλεσπλαχνία, αλλά δεν έχουμε εθελοντισμό. Γιατί ο εθελοντισμός είναι κάτι τελείως, να το πω έτσι απλά, αφορά την ενεργό πολιτιότητα του κάθε πολίτη, που μέσα από αυτό ο πολίτης γίνεται δημοκράτης και ταυτόχρονα είναι υπερασπιστής της διαφορετικότητας, των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και βέβαια της οποιασδήποτε ευαλωτότητας για οποιοδήποτε συμπόλητη μας, ανεξαρτήτου φύλου, θρησκείας και ηλικίας. Τότε λοιπόν είχαμε κάνει ένα πρόγραμμα, το είχαμε ονοματίσει εθελοντές με ηλικία. Ο στόχος ποιος ήταν να δείξουμε ότι οι εθελοντές μπορεί να έχουν ηλικία. Είχαμε περάσει 3 χρόνια περίπου και την έχουμε και ακόμα, μια χαμένη κληρονομιά, τη χαμένη κληρονομιά των Ολυμπιακών Αγώνων, η οποία δεν μεταφράστηκε πραγματικά σε κληρονομιά. Ήταν κάτι, αυτό που λένε οι Αγγλοσάξονες, pledge volunteering, δηλαδή ο εφήμερος εθελοντισμός, ο οποίος ήταν μόνο για μία στιγμή, για μία διάρκεια, σε ένα συγκεκριμένο χρόνο, για ένα συγκεκριμένο project. Και αυτό είχε να κάνει με την ιδέα του Ολυμπισμού, με το γεγονός ότι οι Ολυμπιακοί Αγώνες γινόντουσαν στη χώρα μας και οποιοσδήποτε τότε, αν και οι εθελοντές δεν ήταν πάρα πολύ σε σχέση με την ανάλυση κόστους-οφέλους, γιατί ξέρετε πάντα πρέπει να δούμε το γεγονός, τον πληθυσμό που στοχεύουμε και τα χρήματα που διαθέτουμε. Οπότε τότε θα μπορέσουμε να καταλήξουμε αν το προϊόν το οποίο εμείς θέλουμε να τρέξουμε, ένα πρόγραμμα εθελοντισμού, είναι πετυχημένο ή όχι, και βέβαια στο τέλος κάνοντας την όλη του αναφορά. Τότε λοιπόν επιλέξαμε αυτό το πρόγραμμα εθελοντές με ηλικία και καταφύγαμε κυρίως εκεί που έχεις μια μεγάλη βάση δεδομένων που είχε ο Δήμος Αθηναίων για τα άτομα τρίτης ηλικίας, που δεν ήταν άλλο από τις λέσχες φιλίας ή ΚΑΠΗ, αν θέλετε, έτσι. Ένα και το αυτό είναι. Τώρα έχουμε πάει στα κέντρα ανοιχτής φροντίδας που έχουν οι Δήμοι και βέβαια συνιστώ και σε κάθε Δήμο να κάνει τέτοιου είδους πρωτοβουλίες. Τα λεφτά υπάρχουν από το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο, το οποίο δεν είναι μόνο μια συντροφικότητα για τα άτομα μιας ηλικίας, είναι και μια συνεδριακή, αν θέλετε, πλατφόρμα που μπορούν εκεί να κάνουν διάφορες εξετάσεις πέραν της ψυχολογικής και ψυχοθεραπείας και το καθεξής. Οπότε
Ο στόχος πάντα είναι να πηγαίνουμε στα ανοιχτά μοντέλα και να αποφεύγουμε τα κλειστά μοντέλα. Τότε λοιπόν όμως αποφασίσαμε να δούμε πώς μπορούμε τους πολίτες και δημότες της Αθήνας να τους κάνουμε μετά το άτομα τρίτης ηλικίας να κάνουμε πιο ενεργούς. Δεν ήταν εύκολο να ψάξουμε να βρούμε το στόχο. Μιλώντας με πολλούς ειδικούς, ουσιαστικά καταλήξαμε στο εξής, ότι πρώτον, όταν κάνεις ένα πρόγραμμα εθελοντισμού για άτομα τρίτης ηλικίας, πρέπει να είναι πολύ κοντινό ο σχεδιασμός από την υλοποίηση. Αν είναι μακρινός, ο στόχος αυτός φεύγει. Και αυτό έχει να κάνει για δύο λόγους. Πρώτον, δεν υπάρχει ακόμα η αίσθηση της κουλτούρας. Τι θέλω να πω, ότι τα άτομα τρίτης ηλικίας αυτή τη στιγμή, που είναι στη χώρα μας, δηλαδή να πούμε 60-65+, προέρχονται από μια συγκεκριμένη χρονολογική περίοδο γέννησης, με συγκεκριμένα δεδομένα της εποχής που γεννηθήκανε, που μεγαλώσανε. Άρα ήταν πολύ δύσκολο, φανταστείτε ένα άτομο τρίτης ηλικίας το 2040, okay, εγώ, να το πω έτσι απλά, θα είμαι τελείως διαφορετικό δομημένος ως χαρακτήρας και θα έχω και τελείως διαφορετικό επίπεδο μόρφωσης από ό,τι έχουν οι σημερινοί άνθρωποι της ηλικίας. Αυτό, ξέρετε, είναι πάρα πολύ βασικό. Γιατί εδώ και εκεί πολλές φορές ενδεχομένως στοχεύουμε, αλλά είναι τελείως διαφορετική μια, επιτρέψτε μου, χαρούμενη, διασκεδαστική, καθημερινή δραστηριότητα από τον εθελοντισμό και την ενεργό γύρανση. Η ενεργός γύρανση, με βάση και τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, θα πρέπει να βασίζεται και να προσδοκά στην αύξηση της επίπεδου υγείας, άρα και στο προσδόκιμο ζωής, και το ανταποδοτικό να είναι προς την κοινωνία και προφανώς προς το ίδιο το άτομο. Φανταστείτε, και συγγνώμη για τη φωνή μου, στην Αγγλία, που έχουν ένα από τα πιο εξελιγμένα και είναι και περήφανοι εθνικά συστήματα υγείας, πολλοί άνθρωποι που συνταξιοδοτούνται την επόμενη μέρα συμμετέχουν ως εθελοντές για να είναι η μεταβατική περίοδο αυτή της συντάξεως με τους νέους ανθρώπους που έρχονται. Και συνήθως τους βάζουν στα κέντρα υγείας που είναι στην υποδοχή. Είναι ήδη άνθρωποι οι οποίοι υπήρξαν γιατροί, νοσηλευτές, παραγιατρικό προσωπικό και διοικητικό προσωπικό. Και αυτό έχει πολύ ευεργετικά αποτελέσματα. Ένα δεύτερο παράδειγμα, πάλι στην Αγγλία, είναι ότι, που τα μουσεία είναι ιδιωτικά, όλα σχεδόν, και οι συλλογές, είναι ότι οι προσλήψεις έρχονται μέσω του εθελοντισμού. Άνθρωποι οι οποίοι έχουν πάει στην υποδοχή, έχουν πάει στην μετάφραση, έχουν πάει στην ξενάγηση, έχουν πολλά μόρια από το ίδιο το μουσείο, ώστε να είναι την επόμενη μέρα υποψήφιοι υπάλληλοι. Τότε λοιπόν, όταν ξεκινήσαμε στο Δήμο, και έρχομαι πριν σε αυτό που σας έλεγα, είναι ότι το πρώτο πράγμα είναι ότι όταν βάζουμε ένα πρόγραμμα εθελοντισμού για άτομα τρίτης ηλικίας, πρέπει να είναι πολύ κοντινό ο σχεδιασμός, η ενημέρωση του ατόμου, ο στόχος που θέλουμε να επιτέχουμε και το αποτέλεσμα αυτό. Γιατί παρατηρήσαμε τότε, και θα σας πω ποιο ήταν το project που είχαμε δημιουργήσει, ότι ένα άτομο τρίτης ηλικίας αντιλαμβάνεται ότι έχει διάφορα υποκείμενα νοσήματα, τα οποία είναι μέρος της ζωής του. Εξετάσεις σε γιατρούς και ούτω καθεξής. Δεύτερον, είναι κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι από την ώρα που τους ενημερώνεις για ένα πρόγραμμα μέχρι την ώρα που έρχονται να το υλοποιήσουν, αν αυτό είναι μακρινό, υπάρχει περίπτωση να μην ζουνε. Και τρίτον και βασικότερον, πρέπει να γίνεται αξιολόγηση των ανθρώπων οι οποίοι έχουν χάσει πρόσφατα ή δεν έχουν ακόμα συνέρθει, επιτρέψτε μου τον όρο, από την απώλεια ενός κοντινού τους προσώπου. Οπότε, αν ερχόμαστε εμείς να δημιουργήσουμε ένα πρόγραμμα εθελοντισμού, το οποίο είναι κάτι ξέχωρο από τη φιλοσοφία που υπάρχει, πολλές φορές λοιπόν δεν έχουμε το απαιτούμενο αποτέλεσμα. Εμείς τότε λοιπόν είχαμε αποφασίσει να πάμε σε κάτι πολύ απλό. Να μην τους διαταράξουμε τη ζωή τους, απλά να γίνουμε μέρος της καθημερινότητάς τους. Ποια ήταν η καθημερινότητα ενός ατόμου εκείνη την περίοδο? Ήταν να βγει από το σπίτι του 3 φορές τη βδομάδα και να πάει στο καπί. Οπότε τι είπαμε? Στην ώρα που θα περπατάς, κυρία Ελένη, κύριε Γιώργο, κατέγραψέ μας τι πρόβλημα βλέπεις στη γειτονιά σου και στην περιοχή σου. Μπορεί να είναι σπασμένο παγκάκι στο πάρκο, μπορεί να είναι ένα φως που δεν είναι τόσο δυνατό, μπορεί να είναι τα σκουπίδια. Αυτό όμως βάλαμε να το αποτυπώσετε σε χαρτί. Γιατί αν δεν αποτυπωθεί σε χαρτί, τότε φεύγει από τη λογική ενός εθελοντικού προγράμματος και τη συμμετοχή σε ένα πρόγραμμα και έχει έναν ρόλο καταγγελτικό. Είδα αυτό, είδα αυτό, είδα αυτό, και ταυτόχρονα υπάρχει και ο κίνδυνος της πολλαπλής επανάληψης.
Άρα, για να καταφέρεις τότε, τι προσπαθήσαμε, για να καταφέρουμε να υλοποιήσουμε αυτό το πρόγραμμα και να δούμε πόσοι από αυτούς τους ανθρώπους μπορούν να είναι ενεργοί, θα πρέπει ταυτόχρονα να υπάρχει και το αποτέλεσμα. Άρα, όταν κάποιος τότε μας έλεγε ότι η λάμπα έξω από το σπίτι του ή στο πάρκο του ήταν καμένη, είχαμε βάλει όριο, με βάση το πώς λειτουργεί το δημόσιο, το λιγότερο σε 10 μέρες να έχει επιληθεί το πρόβλημα. Και αν δεν έχει επιληθεί, να έχει πάει αρμόδιος στο Δήμο, το Δήμο, να ενημερώσει τον εθελοντή μας και βέβαια η κοινωνική λειτουργός της Λέσχης Φιλίας σε ποια εξέλιξη είναι το έργο. Θα μου πείτε, ήταν τόσο πρωτοποριακό ή τόσο διαφορετικό το οποίο έρχεστε εδώ πέρα και μας το παρουσιάζετε? Θέλω να σας πω ότι εκείνη την περίοδο του 2007 είχαν δηλώσει 400 άνθρωποι, 650 άνθρωποι, εκ τους οποίους 400 ήταν ενεργοί. Από τα αιτήματα που είχαν ξεπεράσει γύρω στις 4.000, κατορθώσαμε να λύσουμε πάνω από 1.700-1.800. Υπήρχαν και άλλα τα οποία προφανώς για άλλους λόγους που δεν τη στιγμή δεν μπορούσαν να λυθούν. Αυτό τι μας έδειξε? Μας έδειξε ότι ο εθελοντισμός, αν αρχίσει να μπει στη διαδικασία της λογικής του πώς σκεφτόμαστε και τι είναι αυτό που σκεφτόμαστε. Ξέρετε, πολλές φορές πρέπει να συνδυάζεις πολιτικές, ακόμα και στην οικονομία, με βάση την ψυχολογία και την ιστορική ποικιλομορφία του λαού. Ένας Ιαπωνέζος δέχεται τελείως διαφορετικό μια παρέμβαση ή μια μεταρρύθμιση στην οικονομία, όπως αντίστοιχα ένας Έλληνας. Ένας Έλληνας θα αντιδράσει τελείως διαφορετικά σε μια κρίση, μπορώ να σας το υπογράψω αυτό, ανθρωπιστική, με τις υπερβολές του, από ότι κάποιος Αγγλοσάξονας. Σας αυτό ένα παράδειγμα. Πριν που ήμουν Γενικός Γραμματέας, ήμουν υπεύθυνος για την ανθρωπιστική βοήθεια της χώρας μέσω των μη κυβερνητικών οργανώσεων στο σεισμό της Τουρκίας και στις αρχές του πολέμου της Ουκρανίας. Με πολύ μεγάλη ευχάριστη έκπληξη είδα ότι οι περισσότεροι που ήρθαν και ακολούθησαν κατά γράμμα αυτό που είχαν λάβει και από τους Ουκρανούς και από τους Τούρκους, δηλαδή ότι χρειαζόμαστε εμφιαλωμένα νερά, παράδειγμα, κλινοσκεπάσματα και κουβέρτες καινούριες. Αυτό που διαπιστώθηκε είναι οι άνθρωποι οι οποίοι τήρησαν αυτούς τους κανόνες ήταν τα άτομα τρίτης ηλικίας. Και όχι πιο νεαρά άτομα που αδειάσανε μια ντουλάπα για μια ανακαίνιση ή οτιδήποτε άλλο βρήκαμε στο διάβα μας και το φέραμε για να προσφέρουμε στους ανθρώπους. Αυτό τι μας δείχνει? Μας δείχνει ότι το άτομο τρίτης ηλικίας αξιολογεί πολύ πιο όρημα και δέχεται πολύ πιο εύκολα αυτό το οποίο εμείς του βάζουμε ως πρόγραμμα. Και νομίζω ότι σε μια τέτοια λογική της επόμενης μέρας, που η επόμενη μέρα και λόγω της εναρμόνισης της χώρας μας στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο όσον αφορά τη μακροχρόνια φροντίδα υγείας, θα δείτε ότι όλα αυτά ουσιαστικά αρχίζουν και τελειώνουν από την ημέρα που γεννιόμαστε. Από εκεί ξεκινάει και μπαίνει η διαδικασία, μπαίνει, να το πω έτσι, το σπίρτο και δημιουργούμε τους ανθρώπους του μέλλοντος, τους εφήβους του μέλλοντος και τα άτομα τρίτης ηλικίας του μέλλοντος. Οπότε αυτή τη στιγμή, αυτή την περίοδο είμαστε στο μετέχμιο. Στο μετέχμιο μιας γενιάς που φεύγει, με μιας γενιάς που έρχεται, που η μία, ενώ είναι τόσο κοντά με την άλλη, είναι τόσο διαφορετική από την άλλη. Φεύγει η γενιά που έζησε τον πόλεμο και έρχεται η γενιά που άκουσε για τον πόλεμο. Θα φύγει η γενιά που άκουσε για τον πόλεμο και θα έρθει η γενιά που δεν ξέρει καν αν υπήρξε πόλεμος. Αλλά αυτή είναι μια άλλη συζήτηση. Λοιπόν, οπότε νομίζω ότι η ενεργός γύρανση βασίζεται επί της ουσίας με βάση τον προγραμματισμό. Αν δεν υπάρξει προγραμματισμός, δεν μπορεί να υπάρξει αποτέλεσμα και στο επίπεδο ποιότητας της υγείας και στην αύξηση προσδόκιμου της ζωής και εν τέλει στο σχεδιασμό των προγραμμάτων που κάνουμε. Γιατί ξέρετε, είναι πάρα πολύ δύσκολο σε έναν άνθρωπο 68 χρονών, 70 χρονών που έχει χάσει τον σύντροφο της ζωής του, έτσι, να έρθεις εσύ να του μιλήσεις για έναν εθελοντισμό τον οποίον δεν τον αντιλαμβάνεται, δεν τον γνωρίζει. Γιατί η διαφορά του εθελοντισμού με όλα τα άλλα είναι ότι ο εθελοντισμός είναι μια ενεργής διαδικασία που συμβαίνει καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής σε χρονικά διαστήματα που εμείς επιλέγουμε. Αλλά είναι ένας τρόπος ζωής. Ξέρετε, η διαφορά μας με τους ξένους ποιος είναι, και θα το δείτε ακόμα και στην τηλεόραση, που περνάνε ακόμα και πιο, επιτρέψτε με τον όρο, χαζές αμερικάνικες σαπουνόπερες, μπορούν να σου περάσουν την υιοθεσία ενός σκύλου, τη συντροφικότητα ενός ατόμου τρίτης ηλικίας. Γιατί για τους ξένους αποτελεί μέρος της ζωής τους. Εμάς δεν αποτελεί μέρος της ζωής μας. Εμάς είναι κάτι ad hoc το οποίο γίνεται με κίνητρα
πάρα πολλά. Δεν είναι έτσι ώρα να τα αξιολογήσουμε. Αυτοί που πρέπει να τα αξιολογήσουν είναι αυτοί που εκπαιδεύουν και διαχειρίζονται τους εθελοντές. Και στο τέλος της ημέρας νομίζω ότι αυτό που μένει είναι αν η ποιότητα της ζωής των ατόμων τρίτης ηλικίας με βάση τα προγράμματα που κάνουμε και εσείς που κάνετε δίνουν τον πρωταρχικό μας στόχο. Δηλαδή η καλυτέρευση της ποιότητας ζωής, η ξεαγχωτική, αν θέλετε, με πολλούς όρους και έννοιες ζωή, και αν αυτό στο τέλος της ημέρας που πρέπει να έχουμε δείκτες, γιατί χωρίς δείκτες δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, αλλιώς είναι μια φιλοσοφική και κοινωνική συζήτηση, μπορούμε να επιτύχουμε το μέγιστο, το οποίο ποιο είναι η ενεργό συμμετοχή των πολιτών, το οποίο μπορεί να έχει πολλές παραμέτρους, αλλά επιτρέψτε να σας πω μία παράμετρος, και εγώ τώρα σαν βουλευτής προσπαθώ μια τέτοια διαδικασία, είναι αυτό που λέμε ο διαγενειακός εθελοντισμός. Τι σημαίνει αυτό? Ξέρετε, εδώ έχουμε και είδαμε και ανθρώπους πριν οι οποίοι συμμετέχουν σε πράγματα. Υπάρχουν άνθρωποι που αρνούνται να συμμετέχουν σε πράγματα. Για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί δεν τα γνωρίζουν. Και δεύτερον, και αν τα γνωρίζουν, δεν μπορούν να τα αντιληφθούν. Οπότε υπάρχει αυτό που λέμε ο αντίστροφος εθελοντισμός, δηλαδή αντί το άτομο της ηλικίας να έρθει να προσφέρει εθελοντικά, ένα άτομο μέσης ηλικίας ή μικρότερης ηλικίας μπορεί μέσω του εθελοντισμού να προσφέρει σε ένα άτομο τρίτης ηλικίας. Και επιτρέψτε να σας πω, δυστυχώς αυξάνεται αυτός ο δείκτης. Στη χώρα μας αυξάνεται ο δείκτης των μοναχικών ανθρώπων. Και κυρίως των μοναχικών ανθρώπων που έχουν κάποιον στη ζωή τους. Και αυτό νομίζω πρέπει να μας προβληματίσει πάρα πολύ. Γιατί οι μοναχοί άνθρωποι, να ξέρετε, δεν βρίσκονται στα γυροκομεία. Είναι μια άλλη συζήτηση. Οι μοναχοί άνθρωποι είναι στην πλανή μας πόρτα. Στην οποία ποτέ δεν χτυπήσαμε την κυρία Ελένη, αν χρειάζεται κάτι από το σούπερ μάρκετ, μία φορά το μήνα. Ποτέ ενδεχομένως στο πάρτι του γιού μας δεν την καλέσαμε. Αλλά κάποια στιγμή, όταν η κυρία Ελένη πέθανε και ήταν 4 μέρες και δεν έψαξε κανένας, συνειδητοποιήσαμε ότι η κυρία Ελένη ήταν δίπλα μας. Απλά ήμασταν κι εμείς τυπικοί, όπως και η ίδια ενδεχομένως με εμάς, με ένα καλησπέρα, καλημέρα, καληνύχτα. Οπότε νομίζω ότι εκεί πρέπει να επενδύσουμε και στον διαγενειακό εθελοντισμό και εκεί να αναπτύξουμε αυτά τα μοντέλα στα οποία θα φέρουν ανθρώπους και γενιές πιο κοντά, αλλά και κυρίως θα φέρουν το αποτέλεσμα. Γιατί στο τέλος της ημέρας δεν πρέπει να κερδίζει ποτέ ένας. Πρέπει να κερδίζουν δύο. Και όταν κερδίζουν δύο, νομίζω ότι κερδίζει και η κοινωνία. Οπότε τέτοιου είδους προγράμματα και τέτοιου είδους πολιτικές και ενεργητικές, αν θέλετε, μπορούν να δημιουργήσουν μια καλύτερη θέση στο πώς αντιλαμβανόμαστε τον εθελοντισμό. Ο εθελοντισμός δεν είναι φιλανθρωπία. Ο εθελοντισμός δεν είναι αλληλεγγύη, είναι στάση ζωής. Έχει να κάνει με το πώς αντιλαμβάνεσαι τον κόσμο. Ένας άνθρωπος, ξέρετε, που είναι εθελοντής, είναι λογικό να είναι ένας άνθρωπος δημοκράτης. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος εθελοντής να είναι φασίστας. Άρα, όταν αποδέχεσαι τις αξίες του εθελοντισμού, αποδέχεσαι και άλλες αξίες και έννοιες που, αν δεν τις αποδεχθείς, μπορεί να είσαι φιλάνθρωπος μόνο για τους χριστιανούς, ξέρετε, έτσι. Ή μόνο για τους μουσουλμάνους. Πάλι φιλάνθρωπος είσαι. Αλλά αυτή είναι μια κουβέντα που ο καθένας την βάζει και τη συζητάει με τον εαυτό του. Ο εθελοντισμός είναι κάτι τελείως διαφορετικό, είναι πολύ πιο υπερβατικό. Τα άλλα είναι λίγο κτητικά. Και νομίζω ότι όταν φύγει η κτητικότητα από μέσα μας και έρθει η υπέρβαση, νομίζω τόσο καλύτερα θα πάμε. Δεν ξέρω αν ήμουνα στο θέμα ή αν δεν ήμουνα. Νομίζω ότι αυτή είναι η δική μου προσέγγιση και αυτό θέλω να καταθέσω εδώ. Και μην ξεχνάτε ότι πολλές φορές, πολλά χρόνια τώρα, άτομα τρίτης ηλικίας αποφασίζουν για το μέλλον μας. Είτε είμαστε άτομα τρίτης ηλικίας, είτε δεν είμαστε. Που σημαίνει ότι εδώ δεν πρέπει να απαξιούμε κανέναν. Απλά πρέπει να δούμε τους ανθρώπους τρίτης ηλικίας σε ένα τελείως διαφορετικό μοντέλο από ό,τι τους βλέπαμε στο παρελθόν. Θέλω να σας φέρω ένα τελευταίο παράδειγμα. Πλέον, τα επόμενα χρόνια, οι άνθρωποι που είναι περιπατητικοί δεν θα πηγαίνουν στα γυροκομεία. Δεν μπορεί να τα αντέξει κανένα σύστημα υγείας και πρόνοιας. Το αντιλαμβάνεστε. Θα πρέπει να δούμε μοντέλα. Εγώ το είδα και εξεπλάγει, μπορώ να σας πω, της ημιαυτόνομης διαβίωσης. Η κυρία Ελένη να μένει με την κυρία Μαρία. Και εκεί μέσα ο εθελοντισμός, ο κοινωνικός λειτουργός, η κοινότητα να μπορέσει να βοηθήσει. Δεν χρειάζεται να πάνε στο γυροκομείο. Πρέπει να πάμε σε τέτοιου είδους μοντέλα, γιατί αυτοί οι άνθρωποι όταν φεύγουν από την κατοικία ή από το χωριό, αν θέλετε, έτσι, νομίζω σε όλους μας είναι όσοι είμαστε από χωριό, η εικόνα 4 ώρα το απόγευμα, το χειμώνα, όλες οι γυναίκες πηγαίνουν στο νεκροταφείο.
ή δεν γυρίζουν. Ακριβώς. Λοιπόν, στο χωριό μου το λένε αλλιώς τη Βεγγέρα. Θα σας το πω μετά. Λοιπόν, το λένε ρούγα, δηλαδή κουτσομπολιό. Βεγγέρα έχει και λίγο μια πιο έτσι άλλη κοσμοθεωρία. Λοιπόν, τι θέλω να πω με όλα αυτά? Ότι πρέπει να ξαναδούμε πολλά πράγματα και εμείς που ασχολούμαστε τώρα με την πολιτική να πάρουμε αυτές τις πρακτικές, να τις αξιολογήσουμε, γιατί μόνο μέσω της αξιολόγησης και μέσω τους δείκτες μπορούμε να φέρουμε. Όλα τα άλλα θα είναι απλά ωραίες ιστορίες που θα μπορούμε να τις παρουσιάζουμε, αλλά δεν είναι το αποτύπωμα. Ξέρετε, και θα το πω με πολύ σεβασμό. Ήταν, νομίζω, ενδεχομένως και οι 3 κυρίες έχουν φύγει από τη ζωή, μπορεί να είναι οι 2 ή η μία, δεν το θυμάμαι. Η γνωστή εικόνα των γιαγιάδων στη Λέσβο, που είχαν πάρει ένα... Αυτά είναι μια κίνηση της στιγμής, που έδειχνε όμως όχι εθελοντισμό. Έδειχνε τον πολιτισμό. Έδειχνε τη φιλοσοφία μιας ζωής. Γυναίκες που ήταν πρόσφυγες, που είχαν ζήσει τον πόνο. Δεν ήταν εθελόντρες αυτές οι γυναίκες. Πρέπει να ξεχωρίσουμε τα πράγματα και να τα δούμε τελείως διαφορετικά. Γιατί, και κλείνω με αυτό, η όποια είναι ασχόληση με τον εθελοντισμό, είτε είσαι εθελοντής και συμμετέχεις σε οποιοδήποτε πρόγραμμα, είτε συμμετέχεις σε αυτό, ενώ μιλάμε για τον εθελοντισμό, πρέπει να είσαι 2 φορές πιο επαγγελματίας. Και να ξέρετε κάτι, σε όλους τους Ολυμπιακούς Αγώνες και σε όλες τις μεγάλες οργανώσεις που έχουν συμμετέχει εθελοντές, οι πιο κρίσιμες θέσεις έχουν δοθεί σε εθελοντές. Γιατί έχει επιτευχθεί αυτό που λέμε το commitment, η σχέση εμπιστοσύνης. Γιατί σε έναν υπάλληλο, ο υπάλληλος έχει κανόνες. Δεν θα κάνει τη δουλειά του, έχει κάποιο πέναλτι ή κάποιες κυρώσεις. Ο εθελοντής δεν έχει καμία. Άρα, το να φτάσει η κοινωνική λειτουργός να δρομολογήσει ένα πρόγραμμα γυμναστικής, μουσικής, συντροφικότητας, οτιδήποτε άλλο, πρέπει πρώτα να κυριεύσει με εμπιστοσύνη, να πιστέψουν τι είναι αυτό οι κυρίες που πριν, παράδειγμα, μιλούσαν, για να μπορέσουν και αυτές να έρθουν να μας το μεταφέρουν. Αλλά όχι στο πλαίσιο του περνάμε καλά. Στο πλαίσιο ότι συμμετέχουμε σε κάτι και ότι είμαστε κάτι με αποτέλεσμα κάτι. Και το αποτέλεσμα ποιο είναι? Αυτό το χαρούμενο πρόσωπο που προβάλλεται, αυτή η διαδικασία ότι ξεκινάω από την Κρήτη με αεροπλάνο ή καράβι. Έχω παντρευτεί στην Κρήτη. Λοιπόν, να δώσει όλη αυτή τη δημιουργικότητα που χρειαζόμαστε. Και τότε έχει πετύχει το πρόγραμμα. Αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε και θα έλεγα λόγω υποχρεώσεων στο Κοινοβούλιο, Ναι. αν επιθυμείτε να απαντήσετε σε ερωτήσεις Ναι. τώρα, αλλά θέλω να σας πω προκαταβολικά, δικαιώσατε την επιλογή μας, διότι είστε στο πεδίο του εθελοντισμού εδώ και δεκαετίες, γνωρίζετε το πεδίο, οι δείχτες στα προγράμματα, θα συμφωνήσουμε και εμάς, είναι μια και δική μας διαπίστωση του προγράμματος Αϊθαλία, αλλά από το πολιτικό μετερίζει που είστε, αυτές τις ιδέες πρέπει να τις κάνουμε και πολιτικές στην καθημερινότητα, να περάσουν στην κουλτούρα και αυτό δεν μπορούν να το κάνουν οι οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών. Πρέπει η πολιτεία να βάλει το πλαίσιο. Και όταν η πολιτεία βάλει το πλαίσιο, τότε και τα ευρωπαϊκά χρήματα και οι εθνικοί πόροι που επενδύονται θα είναι μετρήσιμοι, θα έχουν να δείξουν αποτελέσματα. Θέλω να πιστεύω ότι με αφετηρία τη σημερινή μας συνάντησης, δείτε το πρόγραμμά μας, αξιολογήστε το και σας στέλνουμε μελλοντικό μας σύμμαχο σε ό,τι προχωρήσουμε. Υπάρχουν όμως κάποιες ερωτήσεις. Ελάτε. Αναφέρατε το παράδειγμα των γυναικών στη Μυτιλίνη. Μου φέρατε στο νου μια μελέτη που διάβασα μετά από την 11η Σεπτεμβρίου και ένα σχόλιο που έκαναν οι συγγραφείς της μελέτης, ότι παρατηρήθηκε ένα πολύ μεγάλο κύμα ανθρώπων που ήθελαν να βοηθήσουν εθελοντικά. Επειδή τους παρακολούθησαν και μετά από καιρό, οι άνθρωποι αυτοί ήθελαν να βοηθήσουν πριν την 11η Σεπτεμβρίου, τότε όμως τους δόθηκε η δυνατότητα και πολλοί από αυτούς αξιοποιήθηκαν από δομές σαν εθελοντές. Το δεύτερο σχόλιο είναι ότι υπάρχει μεγάλη ιστορία παράδοση στον εθελοντισμό. Δούλεψα πολλά χρόνια στον Ερυθρό Σταυρό, 12 χρόνια. Υπήρχε εθελοντικό δυναμικό, πολύ δυνατό, μεγάλης ηλικίας. Κάναμε μεγάλη προσπάθεια να στραφούμε σε νεότερες ηλικίες
και βλέπαμε όλο αυτό το κομμάτι της ενεργού γύρανσης, της ενεργού συνταξιοδότησης. Είναι εμπειρίες που μπορούν να αξιοποιηθούν, όπως και αυτό το πρόγραμμα, το υπέροχο αυτό πρόγραμμα, και να εξαπλωθούν. Αλλά αυτό είναι υπόθεση της πολιτείας από ένα σημείο και μετά. Θα σας απαντήσω. Όσον αφορά το. Επειδή και εγώ είμαι μέλος του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, ο Ελληνικός Σταυρός είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Και αφορά σε βασικούς κανόνες πρώτης βοήθειας και γενικότερα προνοιακής διαχείρισης. Δεν έχει να κάνει με την ενεργό γύρανση. Είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Όσον αφορά αυτό που είπατε στην Αμερική, προφανώς και τώρα, εδώ, αν ρωτήσουμε όλους που είμαστε εδώ πέρα, αν θέλουν να προσφέρουν κάτι, ενδεχομένως θα θέλουν να προσφέρουν κάτι. Τι χρειάζεται? Το BAM. Το BAM συνήθως γίνεται με δύο τρόπους. Ο καλός και ο κακός. Ο κακός είναι μια κρίση που συμβαίνει. Και η κρίση, γι' αυτό λέγεται κρίση, είναι κάτι το οποίο δεν το ξέρεις από πριν. Η οποία σου δημιουργεί εκείνη τη στιγμή τις ανάγκες. Που μπορεί να είναι ανάγκες σε στέγη, σε τρόφιμα, σε φάρμακα, σε ψυχολογική στήριξη, σε οτιδήποτε. Ο δεύτερος τρόπος είναι ο καλός. Ότι παίρνουμε ένα πρόγραμμα, παίρνουμε κάποια δεδομένα και στοχεύουμε σε αυτό το πρόγραμμα. Νομίζω ότι αυτό που πλέον έχει αρχίσει να δημιουργείται σαν κουλτούρα και στην πολιτεία, με βάση κάποιους νόμους που έχει φέρει, είναι, και έχει ξεκινήσει από τα σχολεία κυρίως. Βέβαια, καλό είναι τα παιδάκια να φυτεύουν δεντράκια, αλλά αυτό δεν είναι εθελοντισμός. Εθελοντισμός είναι πάλι κάτι άλλο. Το άλλο είναι ακτιβισμός για το περιβάλλον και ούτω καθεξής. Λοιπόν, αν και επιτρέψτε μου να σας πω ότι ακόμα και όταν φυτεύεις δέντρο, και πρώτης δημοτικού το παιδί να φυτεύει δεντράκι, πρέπει κάποιος να του εξηγεί τι είναι το δέντρο, ποιο δέντρο φυτεύει και τι σημαίνει όλο αυτό. Νομίζω ότι αυτού του είδους τα προγράμματα, και αυτή είναι η απάντησή μου σε εσάς, είναι ότι πρέπει να δρομολογείς από πριν την κουλτούρα, ώστε όταν έρθει η καλή ή η κακή στιγμή που ενδεχομένως κάποιοι άνθρωποι θέλουν να βοηθήσουν ως εθελοντές, θα πρέπει ήδη να έχουν εκπαιδευτεί και να έχουν διδαχθεί ποιες είναι οι αξίες. Ξέρετε, στην Ελλάδα έχουμε ένα μοντέλο, είμαι εθελοντής και μπορώ να κάνω ό,τι θέλω. Δεν είναι έτσι ακριβώς. Και αυτή είναι η διαφορά. Και γι' αυτό έχει πετύχει το μοντέλο του Ερυθρού Σταυρού. Γιατί έχει κανόνες. Γιατί υπάρχει ιεραρχία. Γιατί δεν είναι επειδή είμαι καλός άνθρωπος. Είναι επειδή ο στόχος μετράει και όχι αν είσαι καλός άνθρωπος. Οπότε νομίζω ότι εκεί πρέπει να βρούμε την ισορροπία, ώστε να αναπτύξουμε τέτοιου είδους μοντέλα. Δηλαδή, βλέπω τώρα εδώ πολλές νεαρές κοπέλες και είναι πολύ θετικό. Φανταστείτε αυτές τις νεαρές κοπέλες να προσφέρουν εθελοντική εργασία 3 ώρες το χρόνο. 3 ώρες το χρόνο. Το κρίσιμο για τα προγράμματα και για τις οργανώσεις και για το κράτος, κυρίως για τις οργανώσεις, είναι να βρουν αυτές τις πραγματικές 3 ώρες. Τόσο χρειαζόμαστε. Δεν χρειαζόμαστε κάτι παραπάνω. Όπως παράδειγμα, που ναι, προφανώς είναι μια πράξη αλτρουισμού, δεν είναι εθελοντισμός όμως, είναι εθελοντική πράξη, έτσι, αλλά είναι πράξη αλτρουισμού. Είναι η δωρεά αίματος. Κι όμως, η Ελλάδα αγοράζει αίμα κάθε καλοκαίρι. Άρα βλέπετε ότι πολλές φορές καλούμαστε να συζητήσουμε κάποια πιο εξειδικευμένα πράγματα, ενώ δεν έχουμε λύσει τα βασικότερα. Δεν πάμε να δώσουμε αίμα. Δεν πάμε να είμαστε δωρητές μυουλού των οστών. Εκεί νομίζω είναι ο δείκτης που πρέπει να βελτιωθούμε. Παρακαλώ. Εύα, ας μιλήσει. Κάνω το εξής ερώτημα. Ναι, το έχω συνηθίσει κιόλας. Λοιπόν, το ερώτημα που έχω να σας απευθύνω, με ακούτε, είναι το εξής. Γιατί σαν βουλευτής επικρατείας δεν απευθύνεται το ερώτημα στο Υπουργείο Παιδείας εάν θα μπορούσαν να ενταχθούν στα προγράμματα των σχολείων, στο πρόγραμμα του Δημοτικού, του Νηπιαγωγείου, τι είναι αυτό το αξιακό πλαίσιο που λέγεται εθελοντισμός, ακτιβισμός, αξιακό. Είναι ένας αξιακός κώδικας, ωραία. Πώς τα παιδιά, εάν δεν είναι πρόσκοποι, οδηγοί, δεν ξέρω τι άλλο, ή δεν είναι η μαμά τους να τους εμπνεύσει η γιαγιά τους, πώς τα παιδιά θα το μάθουν? Αναρωτιέμαι. Γι' αυτό εγώ είμαι υπέρ της πρόληψης σε όλα αυτά, γιατί και αυτό μια μορφή πρόληψης είναι, πριν να φάμε ο ένας τον άλλο, γιατί είμαστε σε ανθρωποφαγία οδηγούμαστε. Αυτό το αξιακό πλαίσιο μας κάνει καλύτερους.
Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, θα σας πω, επειδή προφανώς είχα μία συμμετοχή κυβέρνηση σε όλα αυτά, θέλω να σας πω το εξής, ότι το κομμάτι του εθελοντισμού έχει μπει στα σχολεία. Το αν είναι καλό, κακό, μέτριο, αυτό να το συζητήσουμε. Από εκεί και πέρα, το να πάει το παιδί στους πρόσκοπους, ναι, αυτό επαφείται στους γονείς. Το κράτος, μέσω της εκπαίδευσης, δίνει συγκεκριμένες κατευθύνσεις και έχει υπό την προστασία του την παιδική προστασία. Έτσι. Από εκεί πέρα επαφείται στο γονέα. Αν θέλει το παιδί του να κατευθυνθεί προς τον εθελοντισμό χ, ψ ή στην οποιαδήποτε δραστηριότητα. Το κράτος πρέπει να παρέχει καλές δουλειές στους γονείς. Εγώ τα συνδέω και με άλλα πράγματα. Γιατί όταν η οικογένεια έχει άλλα προβλήματα δεν θα... Έτσι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα όμως, και εναλλακτικές, από εκεί και πέρα, στο σχολείο μας πλέον, στα σχολεία μας έχει πει η έννοια και η αξία και γίνονται διάφορες δράσεις και εργαστήρια όσον αφορά τον εθελοντισμό. Απλά θέλω να γίνω λίγο σαφή σε κάτι για να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις. Είναι τελείως διαφορετικό το πώς το φανταζόμαστε ο καθένας και τελείως το πώς όλο αυτό θα το βάλουμε σε όλα τα σχολεία της χώρας. Αντιλαμβάνεσαι αυτό ότι είναι μια δυναμική διαδικασία και ήδη στο κομμάτι της ανακύκλωσης, παράδειγμα, οι νέοι άνθρωποι, τα πρώην παιδιά του Δημοτικού τώρα που έχουν τελειώσει το Λύκειο, είναι πολύ πιο ευαισθητοποιημένα σε θέματα ανακύκλωσης από ό,τι ήμασταν εμείς. Και εμείς αν ήμασταν, θυμάμαι, ήμασταν επειδή ήταν ανταλλακτική η ανακύκλωση. Δηλαδή, θα βάζαμε 3 καπάκια και θα πέραμε μια οδοντόβουρτσα. Λοιπόν, άρα βλέπετε ότι έχουν γίνει άλματα της κοινωνίας, έχουν βοηθήσει το σχολείο και οι γονείς σε ένα κομμάτι πολύ κρίσιμο που είναι η ανακύκλωση. Δεν ξέρετε εύκολο σε ένα παιδί να του βάλεις τη διαδικασία της επαναχρησιμοποίησης, να το ταυτίσεις με το περιβάλλον με τη ζωή του με τις γονείς του και την ύπαρξή του γενικότερα. Δεν είναι εύκολο. Λοιπόν, οπότε αυτή είναι η απάντησή μου σε εσάς. Άλλη μία ερώτηση. Γεια σας. Δέλη Λαζάρο από Ίδρυμα Ποδοσάκη. Δεν θα μιλήσω όμως τώρα ως Ίδρυμα Ποδοσάκη, θα μιλήσω ως εθελόντρια πάνω από 25 χρόνια και έχοντας περάσει και από θέση υπεύθυνη συντονίστριας εθελοντικών δράσεων σε μια από τις μεγαλύτερες περιβαλλοντικές οργανώσεις στην Ελλάδα, στο ΒΒΕΦ. Σε κάποια πράγματα συμφωνώ μαζί σας, σε κάποια άλλα όχι, για να είμαι ειλικρινής. Θεωρώ ο θεολατισμός ίσως δεν τον έχουμε ορίσει, μπορεί να έχει και πολλαπλούς ορισμούς. Δηλαδή, κάποιος μπορεί να είναι ένα άτομο, μπορεί να είναι εθελοντής σαν στάση ζωής όλη τη ζωή. Άλλες περιπτώσεις, κατά διαστήματα στη ζωή του, να έχει μεγαλύτερο χρόνο, περισσότερο ελεύθερο χρόνο από ό,τι να μπορεί να προσφέρει. Και επίσης πρέπει να το δούμε λίγο ότι ο εθελοντισμός έχει και ένα έμφυλο πρόσημο. Σε όλες τις μελέτες βλέπουμε, και μεταξύ μας αυτή τη στιγμή, ότι το μεγαλύτερο ποσοστό εθελοντών ως προς το φύλο είναι γυναίκες. Επίσης είναι κάτι θα πρέπει να το δούμε. Εγώ στις περισσότερες δράσεις, να σας πω την αλήθεια, δεν έβλεπα πάρα πολλούς άντρες. Σε ό,τι έχει να κάνει τώρα με τον εθελοντισμό, ειδικά στην Ελλάδα, έχει να κάνει λίγο και ότι τη διαφορετική κουλτούρα. Το θίξατε στην αρχή ότι λειτουργούμε λίγο με διαφορετικά συστήματα όλα τα κράτη της Μεσογείου, δηλαδή λίγο πιο έντονοι και ισχυροί δεσμοί, οικογενειακοί, φιλικοί κτλ. Οπότε εκεί κάνουμε άλλες μορφές πιο άτυπες. Από εκεί και πέρα όμως η διαφορά μας, ειδικά με κράτη και δισκανδιναβικά, που οι διαφορές είναι τεράστιες, κολοσσίες θα έλεγα, στο εθελοντικό κομμάτι, είναι λίγο η έλλειψη αυτού που λέμε social trust, κοινωνική εμπιστοσύνη. Στην Νορβηγία, για παραδείγματος χάρη, ο Νορβηγός ή η Νορβηγίδα πρωθυπουργός είναι υποχρεωμένος κάποιες ώρες το χρόνο να προσφέρει εθελοντική εργασία. Και αν δεν το κάνει, αυτό δυσαρεστεί πολύ μεγάλο μέρος της κοινωνίας εκεί πέρα. Θεωρείται δεδομένο. Αυτό πραγματικά θα ήταν κάτι που θα έπρεπε να το ξεκινήσουμε και δυστυχώς δεν ξεκινάει μόνο την κουλτούρα, την εκπαίδευση, την ευαισθητοποίηση, τα προγράμματα εθελοντισμού. Σαφώς έχουν πολύ μεγάλη σημασία στις νέες γενιές και αυτά τα αντιλαμβάνονται και διαφορετικά. Αλλά θα πρέπει λίγο να δούμε και από την πλευρά της πολιτείας, πέρα από την νομοθεσία και τη δημιουργία του πλαισίου, ασφαλούς πλαισίου. Αυτή τη στιγμή, παραδείγματος χάρη, εθελοντές και εθελόντριες είναι ακάλυπτοι λίγο αν συμβεί ένα ατύχημα, οτιδήποτε άλλο. Δηλαδή, έχουμε ακόμα πολλά βήματα να διανύσουμε. Όμως θα πρέπει να δούμε λίγο να γίνει και από την πλευρά
της πολιτείας ως προς τον εθελοντισμό, να τον εμπνεύσει στους πολίτες και να δημιουργήσει όλη αυτή την κουλτούρα και το αξιακό σύστημα για να την ακολουθήσουν και οι Έλληνες και οι Ελληνίδες. Αυτό ήθελα να πω, συμφωνώ στα περισσότερα μαζί σας, αλλά πρέπει να δούμε ότι είναι ένα πολυπαραγωγικό και θα πρέπει να εξετάσουμε τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του λαού μας και του τρόπου που έχουμε δομηθεί ως κοινωνία και να δουλέψουμε πάνω σε αυτά. Και γι' αυτό είμαι πολύ χαρούμενη με αυτό το πρόγραμμα της Αϊθαλίας, που δίνει την ευκαιρία σε ανθρώπους που μπορούν να μην προλαβαίνουν. Δηλαδή, 3 ώρες που λέτε τη μέρα, ειδικά επειδή αναφερθήκατε σε γυναίκες, είναι πολύ σημαντικές, μπορούν να είναι πολύ δύσκολες, αλλά πιστέψτε με, πολλοί άνθρωποι θα τις βρούνε off the grid για να το κάνουν. Εγώ είπα το χρόνο 2-3 ώρες. Ναι, ναι. Όχι τη μέρα. Εγώ σας λέω... Ναι, συγγνώμη. Εγώ θα ήθελα πραγματικά να δω η κουλτούρα του εθελοντισμού και χαίρομαι από άλλες ομάδες. Επίσης, σε όποιες ομάδες υπάρχει ένα συγκεκριμένο πλαίσιο, βλέπουμε αυτό, οι αξίες του εθελοντισμού έχουν εμφυσιστεί με τέτοιο τρόπο που συνεχίζουν καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής τους. Όπου υπάρχει πλαίσιο και σύστημα, γίνεται. Από το αν είναι μια απλή αναδάσωση, γίνεται με ένα επιστημονικό υπόβαθρο και ένα πολύ δομημένο τρόπο. Παραδείγματος χάρη, στην Πανιθά ή σε άλλα βουνά δεν μπορούν να ανεβαίνουν 3.000 άτομα να πατάνε την ανάδαση που μπορεί να έχει γίνει τον προηγούμενο χρόνο και να πούμε όλοι μαζί μπορούμε. Μπορούμε όλοι μαζί, αλλά πρέπει να το κάνουμε πάντα με σύστημα, πλαίσιο, δομημένα, με μια λογική μπροστά και κοιτώντας επίσης τα επόμενα βήματα, καταγράφοντας τον αντίκτυπο των δράσεών μας και βλέποντας τι θα μπορούσαμε να κάνουμε καλύτερα, τι θα μπορούσαμε να αλλάξουμε. Ευχαριστώ καταρχήν για τις παρατηρήσεις σας. Κλείνοντας, θέλω να πω το εξής. Και αυτό βέβαια είναι προσωπική μου προφανώς άποψη και με βάση την ιδεολογία μου, αλλά και με βάση τη στάση ζωής μου. Επειδή πολλές φορές αλωνόμαστε στη λέξη κράτος. Καταρχήν, το κράτος είμαστε όλοι εμείς. Και εμείς αποφασίζουμε για το κράτος μας. Είτε ψηφίζοντας, είτε το πώς είμαστε δομημένοι μέσα στην κοινωνία. Εγώ επειδή πιστεύω πάρα πολύ σε αυτό που λέμε κοινωνία των πολιτών. Ναι, το κράτος μέσω της εκπαίδευσης κάνει 2, 3, 5, 10, ενδεχομένως κάνει και πολύ περισσότερα. Νομίζω σε κάποια πράγματα είναι οι ίδιοι οι πολίτες οι οποίοι δείχνουν τα καλά παραδείγματα και αυτοί που εμπνέουν τους άλλους πολίτες. Αυτό για μένα είναι το πιο κρίσιμο. Και όταν αυτό συμβαίνει, είναι και υγιές για τη δημοκρατία και τότε νομίζω το κράτος μας γίνεται καλύτερο. Από εκεί πέρα, το κράτος όταν πρέπει να θεσμοθετήσει 1, 2, 3, 4 πράγματα που προφανώς μπορεί να είναι σε έλλειψη, δεν θα διαφωνήσω, δεν είναι όμως πανάκια αυτό. Γιατί μπορεί να έχεις το καλύτερο πλαίσιο για τα πάντα και να μην έχεις ανθρώπους να ενδιαφέρονται για τίποτα, να μην επηρεάζονται με τίποτα και να μην είναι δοτικοί προς τον άλλον σε οποιαδήποτε έκφαση της ζωής τους με τίποτα. Άρα νομίζω, επειδή οι κοινωνίες προχωράνε και τα κράτη προχωράνε, όχι μέσω των νόμων. Προχωράνε μέσω των ανθρώπων που οι άνθρωποι επηρεάζουν άλλους ανθρώπους και ούτω καθεξής και γίνεται ένα γαϊτανάκι που στο τέλος προφανώς θα εμφανιστεί κάποιος που θα είναι πιο οραματικός από τους άλλους και στο τέλος ναι, μπορεί να έχουμε και ένα πολύ καλύτερο νόμο. Αλλά όλα ξεκινάνε από εσάς, δεν ξεκινάνε από εμάς. Αυτή είναι η διαφορά. Πρέπει να το καταλάβετε. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Να προχωρήσουμε βάσει του προγράμματος. Συγγνώμη, πρέπει να πάω στη Βουλή, γιατί υπάρχει ευχαριστήσουμε. μια δυσπιστία στην κυβέρνηση, οπότε εμείς είμαστε εκεί για να υπερασπιστούμε. Να είστε καλά. Είμαστε υπόχρεοι που σε μια δύσκολη στιγμή βρήκατε το χρόνο να έρθετε να μοιραστούμε τις σκέψεις μας. Τις σκέψεις. Ευχαριστούμε και πιστεύουμε μελλοντικά να ξαναβρεθούμε. Θα συνεχίσουμε με τον Σοφοκλή τον Χατζησοκράτη, συνεργάτη της Πρόοψης, ο οποίος θα μας παρουσιάσει τις προτάσεις νομοθετικού περιεχομένου που έχουμε να εισηγηθούμε προς την πολιτεία ως πρόγραμμα Αϊθαλία με βάση τη δουλειά που κάναμε. Σοφοκλή, έχεις το λόγο. Λοιπόν, καταρχάς θέλω να σας ευχαριστήσω όλους. Θα προσπαθήσω να είμαι όσο πιο σύντομος γίνεται, γιατί έχουμε ξεφύγει του προγράμματος. Πρώτον όμως θέλω να ευχαριστήσω κυρίως τον κύριο Μέντη και τον κύριο Γιαννιούδη που μου έδωσε τη δυνατότητα να ταξιδέψουμε σε όλη την Ελλάδα και να ζήσω μια πολύ ωραία εμπειρία. Συναντώντας και μιλώντας με τόσους ανθρώπους, κάνοντας τα workshop.
Εκτός όμως από τα workshop, ένα βασικό κομμάτι που είχαμε ως παραδοτέο της προώψης ήταν να φτιάξουμε τις προτάσεις νομοθετικού περιεχομένου και πολιτικής για την πρόθεση του εθελοντισμού στην τρίτη ηλικία. Πώς ξεκινήσαμε, περιγράφω για να καταλάβετε ότι ψάξαμε να βρούμε τη σημασία του εθελοντισμού στη σημερινή εποχή. Καταγράφτηκαν τα κίνητρα και τα εμπόδια του εθελοντισμού. Είδαμε τις πρακτικές και στην νομοθεσία και στην οργανωτική δομή στις χώρες του εξωτερικού. Και στο τέλος είδαμε και το νομοθετικό πλαίσιο προφανώς στην Ελλάδα και προσπαθήσαμε να έχουμε κάποια συμπεράσματα, κάποιες διαπιστώσεις, τις οποίες έχουν αναφερθεί αποσπασματικά από τον κάθε ένα συμμετέχοντα και σίγουρα τις γνωρίζετε, απλώς τις αποτυπώνουμε. Είναι ένα κείμενο με προτάσεις, το οποίο στείλαμε και στην Υπουργό την κυρία Ζαχαράκη και στους αρμόδιους φορείς και πιστεύουμε ότι μπορεί να αποτελέσει μια μαγιά για να είναι κάτι για να αποτελέσει κάτι πιο σταθερό και να υπάρχει και μέλλον. Λοιπόν, μελετώντας τις χώρες που επιλέχθηκαν, είδαμε προφανώς το κομμάτι της εθνικής πολιτικής. Είδαμε ότι οι περισσότερες χώρες έχουν μια εθνική στρατηγική χάρτα για τον εθελοντισμό και αρκετές μια εθνική στρατηγική ή εθνικά σχέδια για την ενεργό γύραση, είτε σχέδιο για τους ηλικιωμένους. Όσο αφορά την οργανωτική δομή, έχουν πάρα πολλούς τρόπους οργάνωσης. Έχουμε εθνικά κέντρα εθελοντισμού, άλλοτε κρατικά, άλλοτε ως ομπρέλα οργανώσεων και μη κυβερνητικές οργανώσεις, κυρίως στις σκανδιναβικές χώρες αλλά και στο Ηνωμένο Βασίλειο. Είδαμε γραφεία για την κοινωνία των πολιτών, ανώτατο συμβούλιο εθελοντών, γνωμοδοτικό συμβούλιο συνταξιούχων, όπως είναι ας πούμε στην Νορβηγία, στην περίπτωση του Δήμου Τρότχαϊμ. Είδαμε περιφερειακά τοπικά γραφεία εθελοντισμού, ιδίως σε επίπεδο Δήμου, εθνικό δίκτυο τοπικών κέντρων εθελοντισμού και εθνικές ενώσεις. Όσο αφορά την νομοθεσία είναι ποικίλη και σε ένα κομμάτι το οποίο επικεντρωθήκαμε είναι όσο αφορά την οικονομική ενίσχυση των εθελοντών. Η πλειοψηφία των χωρών που εξετάστηκαν αντιμετωπίζουν αποκλειστικά την κάλυψη οδηπορικών, εξόδων διαμονής και διατροφής για την εθελοντική απασχόληση. Υπάρχουν όμως και χώρες που έχουν υιοθετήσει ή πρόκειται να υιοθετήσουν προτάσεις παροχών για τους εθελοντές και ιδίως των μεγάλης ηλικίας ατόμων, πέραν των προαναφερομένων, σχετικές με φορολογικές παροχές και φορολογικές ελαφρύσεις για εθελοντική δραστηριότητα. Αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο γίνεται στην Νορβηγία. Πάλι, όπως βλέπουμε, μια σκανδιναβική χώρα είναι στην πρωτοπορία. Αναφέρθηκαν αυτά, οπότε θα προσπαθώ να τα προσπερνάω όσο πιο γρήγορα για τον εθελοντισμό στην Ελλάδα. Είμαστε αρκετά πίσω. Βασιζόμαστε, όπως είπαμε, και στους οικογενειακούς δεσμούς. Και έχουμε και ελάχιστη, τουλάχιστον μέχρι τώρα, στήριξη στις μη κυβερνητικές οργανώσεις. Τα τελευταία όμως χρόνια παρατηρούμε μια αύξηση του εθελοντισμού, μια αύξηση των μη κερδοσκοπικών και εθελοντικών οργανώσεων και αύξηση και των συμμετοχής των πολιτών και σιγά σιγά και μια αύξηση του επίπεδου συμμετοχής και αναγνώριση των ΜΚΟ και αυτό φαίνεται κυρίως από ορισμένες κυβερνητικές πρωτοβουλίες. Ο εθελοντισμός στην Ελλάδα, η νομοθεσία ήταν έμεση και αποσπασματική μέχρι το 2021. Ήρθε ο νόμος 4873 το 2021. Δεν εξετάζω, δεν θέλω να μπω στο πεδίο της κριτικής, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές κριτικές στον νόμο, αλλά σίγουρα ήταν μια κατεύθυνση θετική με τις επιμέρους προφανώς ενστάσεις. Προφανώς θα αναφερθώ και σε κάποιες, αλλά αυτό θα είναι στο πλαίσιο της τροποποίησης και των βελτιώσεων της νομοθεσίας που θα προτείνω παρακάτω, που θα προτείνουμε παρακάτω. Και αυτό φαίνεται κιόλας και από αυτό εδώ που σας παρουσιάζω. Βασικό στοιχείο είναι ότι στην Ελλάδα δεν υπάρχει ένα εθνικό σχέδιο ή μια εθνική στρατηγική ή εθνική χάρτα για τον εθελοντισμό και πόσο μάλιστα για την ενεργό γύρανση. Δεν υπάρχει ένας κρατικός φορέας υπεύθυνος για την εθνική στρατηγική και τον εθελοντισμό.
Υπάρχουν εκατοντάδες, ίσως και χιλιάδες οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών, άτυπες ομάδες και εθελοντικοί φορείς που έχουν στηρίξει και στηρίζουν διαχρονικά τη χώρα σε ορισμένες από τις πιο εμβληματικές και κρίσιμες στιγμές της. Είπε πριν και ο κύριος Σταμάτης ότι στην περίοδο της κρίσης ενεργοποιούμαστε ακόμα περισσότερο. Η Ελλάδα στον τομέα του εθελοντισμού βρίσκεται στις τελευταίες θέσεις παγκοσμίως. Τώρα, όσο αφορά τις προτάσεις μας που καταθέσαμε, σίγουρα το πιο βασικό είναι οι εθνικές στρατηγικές και τα εθνικά πλαίσια. Έχουμε και για την τροποποίηση και την βελτίωση της συμπλήρωσης νομοθεσίας, για την αποκέντρωση του εθελοντισμού, την εθελοντική απασχόληση στη δημόσια διοίκηση και την αυτοδιοίκηση, για την αμοιβή και τον εθελοντισμό, ευαισθητοποίηση, επιμόρφωση και εκπαίδευση, τη σύνταξη αιτήσεων εκθέσεων, τη σύνταξη ενός οδηγού που απευθύνεται στις εθελοντικές οργανώσεις και τέλος τη δημιουργία help desk και καταγγελιών και παραβιάσεων. Είπαμε πριν, βασικό είναι ένα στρατηγικό σχέδιο, η Εθνική Στρατηγική για τον Εθελοντισμό, και καλό είναι ένα τέτοιο στρατηγικό σχέδιο να εξειδικεύεται σε διάφορους τομείς με ξεχωριστή αναφορά στα άτομα μεγάλης ηλικίας και συνταξιούχους σε συσχετισμό με τη διατυπωμένη σε εθνικό πλαίσιο πολιτική για την ενεργό γύρανση. Θα δούμε και παρακάτω και μια μικρή ποσοτική έρευνα σε διάφορα ερωτήματα, κυρίως σε όλες αυτές τις προτάσεις που έχουμε καταγράψει. Είναι ενδεικτική, δεν είναι η καλύτερη, αλλά δείχνει μια κατεύθυνση για το τι πιστεύουν και σε αυτές τις προφανώς τις προτάσεις που καταθέτουμε, αλλά επειδή δεν είναι κάτι το οποίο το γεννήσαμε μόνοι μας, θα το καταλάβετε. Βασικό είναι ο Εθνικός Φορέας για τον Εθελοντισμό, με μητρό εθελοντών, με μητρό εθελοντικών οργανώσεων και κυρίως με ολιστική και ολοκληρωμένη κατεύθυνση σε όλα τα επίπεδα. Προϋπόθεση, προφανώς, η Εθνική Στρατηγική για τον Εθελοντισμό. Όσο αφορά, προτείνουμε τη δημιουργία μιας πλατφόρμας πληροφόρησης ανατομέα εθελοντισμού, ώστε τα άτομα μεγάλης ηλικίας και οι συνταξιούχοι να ενημερώνονται και να συνδέονται με τις εθελοντικές οργανώσεις. Αυτό είναι, όπως και ένας διαδικτυακός χώρος ανταλλαγής δεξιοτήτων, αυτό είναι και ένα κομμάτι, κατά κάποιο τρόπο, του Αϊθαλία, πώς μπορούν να συνδεθούν οι ηλικιωμένοι και τα άτομα τρίτης ηλικίας με φορείς, και ελπίζουμε προφανώς να αξιοποιηθεί και να μην μείνει μόνο στο σχεδιασμό, αν και, όπως είπαμε, ο στόχος του προγράμματος ήταν να ευαισθητοποιήσει και απλώς ευελπιστούμε να προχωρήσει και σε παραπάνω επίπεδο, γιατί θα είναι μεγάλη χαρά μας. Όσο αφορά όπως σας είπα και πριν, κάποια κριτική στο νομοσχέδιο, γιατί στο υπάρχον μάλλον νομοθετικό πλαίσιο, γιατί δεν κάνουμε μόνο κριτική στο νόμο, χρειάζεται ένα επαρκές και συνεχτικό νομοθετικό πλαίσιο και με κάποιο όρομα παραπάνω, γιατί δεν φάνηκε να έχει κάποιο τέτοιο όρομα. Ο νόμος αυτός ήταν αποτρεπτικός για τις μικρομεσαίες οργανώσεις, που είναι η ραχοκοκαλιά του εθελοντισμού, χωρίς βέβαια να παραγνωρίζουμε τον σημαίνοντα ρόλο των μεγάλων οργανώσεων. Ένα βασικό που είδαμε είναι ότι στις ομάδες του ειδικού μητρώου οργανώσεων της κοινωνίας των πολιτών δεν περιέχεται η κατηγορία ενεργός γύρανση, ούτε νεολαία. Χάνεται έτσι η ευκαιρία να υπάρχουν στοιχεία της κατηγορίες αυτές, αλλά και να εντοπιστούν οι ελλείψεις. Τέλος, σίγουρα χρειάζεται μια διακομματική συνεννόηση και να μην είναι κάτι αποκλειστικά μιας κυβέρνησης. Αυτό βέβαια ισχύει για όλους τους νόμους που έχουν μια στρατηγική μακρόπνοη. Είναι αναγκαίο να υπάρχει μια έκθεση αξιολόγησης, ένα ετήσιο report, όπως έρχονται για πολλά άλλα προγράμματα μέσα στη Βουλή, και για όλες τις οργανώσεις που λαμβάνουν χρηματοδότηση. Η λογοδεσία είναι απαραίτητη και για αυτές, για να αποκτήσουν μια αξιοπιστία και να μην συνδέονται οι οργανώσεις με περίεργες περιπτώσεις κατασπατάληση χρημάτων, και έτσι να έχουν λιγότερη αξιοπιστία οι πολίτες της ΜΚΟ. Και προφανώς είναι και ένα γεγονός, όπως είπαμε, που διωγγώνεται και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και τέλος, πρέπει να υπάρχει και μια πρόβληση για συμμετοχή των εθελοντών στη διακυβέρνηση των φορέων που τους αξιοποιούν. Έχουμε δει πολλές φορές ότι συμμετέχουν οι εθελοντές, αλλά είναι στην κατώτερη ιεραρχία της πυραμίδας, και αυτό λειτουργεί αποτρεπτικά.
Βασική είναι η αποκέντρωση του εθελοντισμού. Πρέπει να διερευνηθεί η δυνατότητα αποκέντρωσης σε δημοτικό επίπεδο και της χρηματοδότησης, αλλά και της πολιτικής για τον εθελοντισμό. Απαραίτητη προϋπόθεση όμως είναι να υπάρχει εθνική στρατηγική για τον εθελοντισμό και να συνοδεύεται αποκλειστικά με αυτό που είπαμε, την αποκέντρωση των αρμοδιοτήτων. Ανέφερα και πριν την υποχρεωτική σύνταξη ετήσιων εκθέσεων και τη σύνταξη οδηγού που θα απευθύνεται στις εθελοντικές οργανώσεις και τους εθελοντές. Τέλος, είπαμε και αυτός ήταν και ο στόχος του προγράμματος, αλλά και αυτά που έχουν προταθεί. Όσο αφορά την ευαισθητοποίηση, την επιμόρφωση και την εκπαίδευση, αφορά τόσο εκδηλώσεις και καμπάνιες για τον εθελοντισμό, την επιμόρφωση και κατάρτιση των δημοσίων υπαλλήλων και την πρόθεση οργανωμένων προγραμμάτων εκπαίδευσης και πρόθεση προγραμμάτων που να ενθαρρύνουν την κοινωνική ενσωμάτωση των εθελοντών συνταξιούχων. Σας είπα και πριν ότι με βάση αυτές τις προτάσεις, τις οποίες μπορείτε να τις βρείτε προφανώς στο σελίδα του έργου, γιατί δεν μπορώ να σας παρουσιάζω συνοπτικά. Κάναμε μια μικρή ποσοτική έρευνα σε στελέχη θεσμικών φορέων, σε στελέχη της τοπικής αυτοδιοίκησης και σε στελέχη μη κυβερνητικών και εθελοντικών οργανώσεων και σε λέσχες φιλίας. Αυτοί ήταν πολύ σύντομοι, απαντήσανε 50 άτομα. Σίγουρα μπορεί να γίνει μια πολύ πιο γενικευμένη και πιο οργανωμένη έρευνα, αλλά παρόλα αυτά τα συμπεράσματα είναι ξεκάθαρα και επιβεβαιώνουν ουσιαστικά τη σημασία όλων αυτών των προτάσεων που σας έδειξα πιο πριν. Δεν θα μείνω, θα προσπαθήσω να τις περάσω εν συντομία για να μην σας κουράσω. Βλέπετε ξεκάθαρα πόσο σημαντικό είναι η εκπόνηση στρατηγικού σχεδίου και η εθνική στρατηγική για τον εθελοντισμό στην Ελλάδα και αντίστοιχα και για την ενεργογύρανση. Και στο ερώτημα αν είναι προτιμητέο ο εθελοντισμός των ατόμων μεγαλύτερης ηλικίας και των συνταξιούχων να αποτελήσει τμήμα ξεχωριστό ή ενός ευρύτερου σχεδίου, οι περισσότεροι έχουν απαντήσει ότι καλό θα ήταν να υπήρχε μια ενιαίο σχέδιο. Αντίστοιχα, εδώ έχουμε φαίνεται ξεκάθαρα η σημασία ενός συντονιστικού κέντρου ή εθνικού φορέα για τον εθελοντισμό, ενώ υπάρχουν διάφορες απόψεις, όπου αυτό πρέπει να ερευνηθεί παραπάνω προφανώς, σχετικά με την ανάθεση εθελοντικής εργασίας από το δημόσιο σε εθελοντές, γιατί εδώ μπαίνουμε και σε άλλα μονοπάτια, τα οποία δεν είναι και σκοπός αυτής της έρευνας. Είπαμε και πριν το πόσο σημαντικό και αυτό γίνεται στις σκανδιναβικές χώρες, τα βάρη των θελοντών να καλύπτονται κυρίως από το φορέα και την υπηρεσία που αναθέτει την εθελοντική εργασία και όχι την εθελοντική οργάνωση. Ενώ είναι πάρα πολύ σημαντική η υποχρέωση σύνταξης αιτήσεων εκθέσεων και στη Βουλή, ώστε να μπορεί να δίνει μια αξιοπιστία. Εξίσου σημαντικά είναι η δημιουργία Help Desk και προφανώς, εντάξει, αυτό το είπαμε και όλοι, είναι η ευαισθητοποίηση και επιμόρφωση και η κατάρτιση για τον εθελοντισμό από πλευράς της ευρύτερης πολιτείας, είτε στα σχολεία, είτε όμως και με γενικευμένες καμπάνιες. Τέλος, και εδώ ήταν ένα άλλο σημείο. Ναι, είναι μεγάλο το ποσοστό αυτών που συμφωνούν αν η παρακολούθηση του εθελοντισμού πρέπει να γίνει σε ένα ξεχωριστό μητρό και να έρθει έτσι υποχρέωση δήλωση στην Εργάνη. Απλώς επειδή υπάρχουν διάφορες απαντήσεις και ήταν μικρό το δείγμα, δεν είναι το αποτυπώνω μόνο και μόνο για να υπάρχει, να το δείτε και καταγεγραμμένο ότι υπάρχει μια θετική άποψη, αλλά με κάποια επιφύλαξη. Αυτό είναι το πιο πασιφανές, ότι στο πλαίσιο ανάπτυξης του εθελοντισμού είναι πάρα πολύ σημαντική η εμπλοκή των μαθητών και πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης σε βιωματικές εθελοντικές δράσεις. Και τέλος, είχαμε κάνει και μια ανοιχτή ερώτηση για να μας καταθέσουν διάφορες προτάσεις όσον αφορά κίνητρα για την πρόθεση του εθελοντισμού των ατόμων μεγαλύτερης ηλικίας. Υπήρχαν διάφορες προτάσεις
που αφορούσαν και γενικευμένα από μόνο του ποια είναι τα κίνητρα. Εδώ ενδεικτικά έχω καταγράψει κάποιες. Είναι φορολογικά κίνητρα, μείωση εταιροφαρμακευτικής συμμετοχής, οικονομική στήριξη αναγκών μετακίνησης. Είναι αυτό το κομμάτι που είπαμε για την προϋπηρεσία, όπου να υπάρχει κάποιο θετικό πρόσημο στο βιογραφικό σημείωμα του εθελοντή. Αυτό γίνεται στο εξωτερικό, ας πούμε, στην Αμερική, είναι ένα χαρακτηριστικό, αλλά δεν σημαίνει ότι είναι αυτό απόλυτο στοιχείο με τον εθελοντισμό και πρέπει να είναι αυτός ο σκοπός. Στην Αμερική είναι άλλη κουλτούρα. Βασικό είναι να υπάρχει εύκολη πρόσβαση στα διαθέσιμα προγράμματα. Κάποιοι είπαν ότι και η άδεια από την εργασία, αλλά αυτό είναι πιο σύνθετο. Και αναφέρθηκε πριν σε κάποια προγράμματα που είτε έκανε ο Δήμος Αθηναίων και φαντάζομαι και άλλοι δήμοι, επειδή είδαμε σε διάφορα workshop, αλλά θα μπορούσε να το κάνει και γενικευμένα η πολιτεία, δωρεάν βιβλίων ή εισιτηρίων κινηματογράφων και θεάτρων. Υπάρχουν τέτοια προγράμματα, νομίζω, και για τα άτομα τρίτης ηλικίας, αλλά θα μπορούσε να γίνεται και για τον εθελοντισμό και συνδυαστικά. Αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Προσπάθησα να είμαι όσο πιο σύντομος γίνεται. Ευχαριστούμε τον Σοφοκλή και να δώσουμε το λόγο στον τελευταίο μας ομιλητή, στον κύριο Μάνο Καστρινάκη, ο οποίος εκπροσωπεί την οργάνωση 50+, μια καταξιωμένη οργάνωση στον χώρο της φροντίδας και της επιστημονικής δουλειάς για άτομα μεγαλύτερης ηλικίας. Θέλουμε να του πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ, γιατί υπήρξε συνοδοιπόρος μας και υποστηριχτής, συμμετείχε με την ειδική γνώση που έχει σε focus group, αλλά πάνω απ' όλα μας βοήθησε πάρα πολύ και την πρόοψη στην κατασκευή του τηλεοπτικού μηνύματος, όπου νομίζω κατά γενική αμολογία είχε πολύ μεγάλη επιτυχία και βοήθησε πάρα πολύ στη στρατολόγηση και τη δημιουργία μιας δεξαμενής. Σας ευχαριστούμε, κύριε Μάνο, πραγματικά για όλη σας τη συμβολή. Έχετε το λόγο. Αρχίζω με να σας πω ότι έχασα ένα στοίχημα με τον εαυτό μου. Περίμενα όχι παραπάνω από 10 άτομα να είσαστε εδώ. Ευχαριστώ όλους αυτούς οι οποίοι μείναν. Η ομιλία μου θα είναι όχι τόσο ευχάριστη όσο από τους κυρίες από την Κρήτη. Θα είναι λίγο πιο σοβαρή, πιο γενικευμένη και θα έχει μια σειρά από αντιπαραθέσεις για να μπορέσω να δώσω τις διαφορές για κάποια επιχειρήματα και κάποια θέματα. Θα αρχίσω με το να σας κάνω μια περιγραφή της 50 ΚΕ, η οποία ήταν ή θα είναι ή δεν ξέρω σε ποιο σημείο βρίσκεται αυτή τη στιγμή, μια μοναδική οργάνωση, 18 χρόνια σε ζωή, η οποία την φτιάξανε 2 κυρίες από την Αγγλία, που ξέρανε και από εθελοντισμό, αλλά ξέρανε από κοινωνιολογία και υγεία, και η οποία έχει ασχοληθεί με όλα τα θέματα τα οποία μπορεί κανείς να ασχοληθεί, αφήνοντας βεβαίως και κάποια έξω, που έχουν σχέση με την ενεργογύρανση. Ασχολήθηκε με την ενδυνάμωση στην ψηφιακή τεχνολογία, θα γυρίσω σε αυτό σε λίγο. Με τον ασημένιο τουρισμό και τι σημαίνει για την οικονομία της Ελλάδος όλος αυτός ο κόσμος που ζει στο εξωτερικό με άσπρα μαλλιά και θέλει να έρθει να αφήσει κάποια χρήματα στην Ελλάδα. Με την προληπτική υγεία, που είναι η βάση για ένα σωστό σύστημα υγείας, κρατώντας τον κόσμο με πρωτοβάθμια φροντίδα στο σπίτι, και με την δικτύωση. Δικτύωση μεταξύ οργανώσεων που έχουν κοινά ενδιαφέροντα σχετικά με την ενεργό γύρανση, με το mentoring, δηλαδή την υποβοήθηση ατόμων νεότερης ηλικίας με άτομα μεγαλύτερης ηλικίας που έχουν αποκτήσει αξίες και εμπειρίες οι οποίες είναι χρήσιμες για νέα παιδιά που θέλουν να μπουν στην αγορά εργασίας ή σε άλλα θέματα. Με συνηγορία, όπως παραδείγματος χάρη, πήγαμε μεταξύ αυτών και εγώ στον κύριο Τσακλόγλου και του παραπονεθήκαμε ότι δεν υπάρχει κανένας λόγος όταν κάποιος που είναι συνταξιούχος θέλει να εργαστεί να του αφαιρείται το 30% της σύνταξής του. Ευτυχώς εισακουστήκαμε και υπάρχει νέος νόμος πάνω σε αυτό που
διαφέρει από αυτό που υπήρχαν πριν. Και μετά με διάφορες δραστηριότητες γύρανσης. Για την ενεργό γύρανση και συνεργασίες με άλλους οργανισμούς, οι οποίες είχαν μικρά αποτελέσματα κατά τη γνώμη μου. Βλέπετε λοιπόν με όλα αυτά το φάρδος, το εύρος της 50K, το οποίο το 50 σημαίνει ότι ασχολούμαστε και με τα άτομα τα οποία βρισκόμενα στους 50 ετών κάνουν την εργασία, τη δουλειά τους. Δεν είναι έτοιμοι να ετοιμαστούν για τη γύρανση. Και συνεπώς ήταν ένα θέμα της 50K. Δεν υπάρχει άλλος οργανισμός, νομίζω, στην Ελλάδα, ο οποίος έχει αυτό το εύρος που έχει η 50K. Ένα από τα σημαντικότερα πράγματα, τα οποία επέδρασε στην όλη ζωή της 50K, ήταν η συνεργασία με τον ΟΤΕ, το οποίο από το 2012 μέχρι το 2016 σε Δήμους Αθηνών και συνεργασία εθελοντών μαθητών από ιδιωτικά σχολεία που έχουν εδώ και χρόνια μέσα στο πρόγραμμά τους τον εθελοντισμό, γιατί το International Baccalaureate απαιτεί να έχεις και να δείξεις ότι έχεις ασχοληθεί σαν εθελοντής. Εκπαιδεύσανε 12.000 άτομα στην περιοχή της Αττικής στον τομέα της ψηφιακής τεχνολογίας. Το γεγονός ότι από αυτά τα 12.000 γράφτηκαν σαν εθελοντές, σαν μέλη της 50K, ήταν ένα δείγμα της επιτυχίας του προγράμματος. Δυστυχώς, ότι κάποια στιγμή, για λόγους που δεν ξέρω, απέσυρε την χρηματοδότηση και αυτό δημιούργησε ένα μικρό χάος μέσα στην οργάνωση, γιατί δεν το είχαν υπολογίσει και δεν μπορούσαν να συνεχίσουν. Και από τότε έχουν ασχοληθεί με το να γράφουν προτάσεις για κοινοτικά προγράμματα, Εράσμος και διάφορα άλλα πράγματα, τα οποία χρειαζόντουσαν άτομα που πληρώνονται. Και τα προγράμματα αυτά ήταν για να κρατηθούν αυτά τα άτομα που πληρώνονται στην οργάνωση. Αυτά τα άτομα όμως δεν είχαν την δυνατότητα και να βρίσκουν το επόμενο έργο για να ασχοληθούν και για να κρατηθούν στην εταιρεία, αλλά και να προβάλλουν τα αποτελέσματα του προηγούμενου έργου που είχαν κάνει. Συνεπώς, όταν εμείς μιλούσαμε σε άτομα που θέλαμε να ξέρουν για την 50K και τους λέγαμε τι έχει γίνει, τι έχουν κάνει, το ερώτημα είναι, μα πώς έχετε κάνει τόσα πράγματα και δεν σας ξέρουμε? Γιατί δεν είχαν το χρόνο να προβληθούν. Έπρεπε να επιβιώσουν και να κρατήσουν την εταιρεία να επιπλέει. Αυτό βεβαίως κράτησε μέχρι το τέλος του 2023, όταν λόγω καθυστερήσεων χρημάτων τα οποία έπρεπε να έρθουν από ΕΣΠΑ για δαπάνες που είχαν γίνει, η εταιρεία βρέθηκε χωρίς χρήματα στην τράπεζα και σταμάτησαν τις δραστηριότητες. Δεν κήρυξαν πτώχευση, γιατί κήρυξαν πτώχευση πάνω να πει ότι δεν θα μπορούσαν να πληρώσουν κάποιους προμηθευτές και διάφορους άλλους που χρωστούσαν χρήματα, αλλά σταματήσανε να ασχολούνται και δεν ξέρω αυτή τη στιγμή μέχρι σε ποιο σημείο θα μπορέσουν να συνεχίσουν ή όχι. Αυτό για να σας δείξω ότι υπήρχε κάτι στην Ελλάδα το οποίο θα μπορούσε σιγά σιγά να μεταβληθεί σε οργανώσεις τις οποίες ξέρουμε που υπάρχουν στο εξωτερικό και θα έρθω σε λίγο σε αυτό. Η Αϊθαλία για μένα που ήμουνα εδώ όταν ξεκίνησε και ο κύριος Μέντης ήταν στην Πάτρα που μας έκανε την παρουσίασή του, για μένα ήταν ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Και ζήλευα που δεν το είχαμε σκεφτεί εμείς να κάνουμε την πρόταση στον Ποδοσάκη. Αλλά χάρηκα που θα υπήρχε μια πολύ σημαντική προοπτική συνεργασίας μεταξύ της 50K και της Έλιξ. Η Έλιξ, την οποία από την Ελένη Γαζή την ήξερα και την εκτιμούσα αφάνταστα. Δυστυχώς δεν είχαμε την ευρύ συνεργασία, αλλά παραμείναμε σε επαφή και η Έλιξ έγινε ένα μέρος ενός προγραμματός μας χωρίς χρήματα, του mentoring, και ελπίζουμε στο μέλλον να υπάρχουν περισσότερες συνεργασίες. Αυτό που γίνεται στο εξωτερικό εν σχέση με την τρίτη ηλικία, που δεν γίνεται ακόμα εδώ και έπρεπε να έχει γίνει,
είναι ότι για την τρίτη ηλικία υπάρχουν οργανώσεις. Στη Γερμανία είναι η Baxo, η οποία έχει 120 οργανισμούς που ασχολούνται με διάφορα θέματα για την τρίτη ηλικία και δεν τίθεται θέμα αν είσαι της τάδε συνταξιοδοτικής ένωσης ή κάποιας άλλης. Οι συνταξιοδοτούμενοι γίνονται μέλη της Baxo. Μια άλλη οργάνωση είναι στην Αμερική, η AARP, που έχει 32 εκατομμύρια μέλη και μόνο από το $10 που δίνει καθένα από αυτά τα μέλη έχουν γύρω στα 300 εκατομμύρια το χρόνο έσοδα. Αυτή τη στιγμή καταλαβαίνετε, που εγώ δεν θέλω βεβαίως να συγκρίνω με Γερμανία και Αμερική τι κάνουμε στην Ελλάδα, αλλά αν υποτεθεί ότι από όλες τις συνταξιοδοτικές ενώσεις που έχουμε, οι οποίες το μόνο ενδιαφέρον το οποίο βλέπουμε να έχουν είναι αν θα αυξηθεί η σύνταξή τους. Και έχουν τους συνδικαλιστές οι οποίοι υποτίθεται εργάζονται για τα μέλη τους. Είτε στρατιωτικές ενώσεις, είτε τραπεζιτικές ενώσεις συνταξιούχων, είτε οποιασδήποτε άλλες ενώσεις συνταξιούχων. Αν όλες αυτές οι ενώσεις ενώνονταν και τα 2 εκατομμύρια, ας πούμε, που μπορεί να είναι οι συνταξιούχοι, είχαμε 100.000 τα οποία δίνανε 20 ευρώ, στην 50+ να τους αντιπροσωπεύσει, χωρίς πολιτικές κομματικές ενδιαφέροντα, θα ήταν κάτι πολύ σημαντικό για την ελληνική κατάσταση των συνταξιούχων και των ενεργών της ενεργούς γύρανσης. Αυτό για μένα ήταν ένα όνειρο, το οποίο φαντάζομαι δεν θα το πετύχουμε, αλλά είναι κάτι να σκεφτούμε για το μέλλον. Υπάρχουν δύο άκρα που βλέπω εγώ στο θέμα των μη κυβερνητικών οργανώσεων και σε αυτό το οποίο έπρεπε να υπάρχει. Οι μη κυβερνητικές οργανώσεις έχουν δυστυχώς ένα χαμηλό αριθμό ωφελουμένων. Δεν φτάνουν τα χρήματα ούτε για μακροχρόνιες δουλειές, ούτε για πολλά πρόσωπα τα οποία θα ωφεληθούν. Η βιωσιμότητα των έργων τους είναι μικρή. Όλοι ζητάνε βεβαίως να δείξουν πώς θα γίνει ένα έργο βιώσιμο, αλλά δυστυχώς όταν, όπως είπε ο κ. Μέντης, κλείσουν τα φώτα, το έργο σταματάει να είναι αυτό το οποίο έπρεπε να συνεχίσει και πώς θα συνέχισε. Υπάρχει έλλειψη συνεργασίας στο ΜΚΟ με το δημόσιο. Παράδειγμα αυτού είναι ότι το δημόσιο ή κάποιος, και θα έρθω και στο κάποιος άλλος, δηλαδή ο ιδιωτικός τομέας, αν έβλεπε ότι μία οργάνωση σαν την 50 και ετοιμάζεται να κλείσει και να κατεβάσει τα ρολά, θα έπρεπε κάτι να βρει έναν τρόπο να την κρατήσει ανοιχτή και να την βοηθήσει να ξανανεύει. Πέρσι και σήμερα είναι η φετινή ένωση της CSR, οι εταιρείες της κοινωνικής ευθύνης, έχουν συνέδριο σήμερα. Στο περασμένο συνέδριο της περασμένης χρονιάς που είχα παρευρεθεί, από τις 50 παρουσιάσεις των έργων που οι εταιρείες χρηματοδοτούν με κοινωνική ευθύνη, δεν υπήρχε ούτε μία για την τρίτη ηλικία. Αυτό σημαίνει ότι το θέμα δεν είναι σεξι αρκετά. Δεν ενδιαφέρει τον κόσμο. Δεν ενδιαφέρει ούτε το δημόσιο, ούτε τη γειτονιά, ούτε κανέναν άλλον. Και όμως είναι ένα από τα σημαντικότερα θέματα αυτή τη στιγμή για το κράτος μας, την οικονομία μας, την ύπαρξή μας. Το δημογραφικό πρόβλημα. Το δημογραφικό πρόβλημα χρειάζεται όχι στρατηγική των 4 ή 5 ετών μιας κυβερνητικής κατάστασης. Χρειάζεται μακροχρόνιο στρατηγική, η οποία περνάει από μια κυβέρνηση στην άλλη. Και ένας τρόπος να κρατηθεί αυτή η στρατηγική είναι οι μη κυβερνητικές οργανώσεις. Γιατί αυτές παραμένουν. Δεν έχουν κομματική σχέση, έχουν στρατηγική και στόχους στους οποίους μπορούν να τους κρατήσουν σε βάθος χρόνου. Μαζί με το δημογραφικό είναι η κλιματική αλλαγή και έχουν συσχετιστεί αυτές τα δύο θέματα. Η τεχνολογία και μετά βεβαίως η βιωσιμότητα, αυτά που τα Ηνωμένα Έθνη μας ζητάνε να κρατήσουμε υπόψη. Η στρατηγική γύρανση αναλύθηκε σε μια μελέτη που χρηματοδότησε η Γραμματεία της Έρευνας και Καινοτομίας με το Πανεπιστήμιο Πειραιά.
και ο βασικός ερευνητής ήταν ο Μιλτιάδης Νεκτάριος του Πανεπιστημίου Πειραιώς, ο οποίος εξέδωσε αυτό το βιβλίο, το οποίο λέγεται «Στρατηγική για τη γύρανση του πληθυσμού της Ελλάδος». Σε εκδόσεις Παπαζήση έχει εξαιρετικά στοιχεία και βλέπει κανείς πώς η μείωση του πληθυσμού, γιατί ο πληθυσμός θα αρχίσει να μειώνεται λόγω του δημογραφικού και λόγω του ότι δεν θα υπάρξει αναπλήρωση των ατόμων από παιδιά και νέα παιδιά. Η μείωση του πληθυσμού θα φτάσει το 2050 να ισορροπηθεί και ό,τι χρειάζεται μια στρατηγική για τη γύρανση είναι αυτό που απασχολεί τους νέους, τις συντάξεις τους και οτιδήποτε άλλο. Έχει 7 άξονες στρατηγικής. Οι 5 είναι λίγο πιο γενικοί. Είναι η δραστική αναβάθμιση της παιδείας, γιατί με λιγότερο πληθυσμό και λιγότερο πρέπει να έχουμε πιο έξυπνα εκπαιδευμένο κόσμο στα πανεπιστήμια μας για να μπορέσουμε να επεξέλθουμε του ανταγωνισμού. Η επανίδρυση του κράτους, η λέξη επανίδρυση ακούγεται αστεία, αλλά είναι ο δημόσιος τομέας και πώς θα γίνει να εξυπηρετεί τους πολίτες, όχι να τους έχει από κάτω του και να τους δίνει καινούριους νόμους μόνο. Η οικονομική πολιτική και η πρωτογενής τομέας, γεωργία, και η αύξηση των εξαγωγών. Αν δεν μπορούσαμε να καλύψουμε αυτό το θέμα, θα έχουμε μια συνεχεία εκροή χρημάτων. Η εθνική ταυτότητα, που έχει σχέση με την ομογένεια σε όλο τον κόσμο, δηλαδή υπάρχουν κράτη που κρατάνε την ταυτότητά τους και δεν ενδιαφέρονται αν είσαι Πολωνός, που είσαι, σε ποιο κράτος είσαι, θεωρείσαι Πολωνός. Η άμυνα και η Ευρώπη, που είναι βεβαίως θέμα πρόσφατο με αυτά που γίνονται στην Ουκρανία. Ο έκτος άξονας έχει σχέση με την ενεργό γύρανση και τη μετανάστευση. Τα κίνητρα παραμονής στην εργασία πάρουν των 60 ετών. Αν μιλήσει στους συνταξιούχους σήμερα ότι έχεις ευκαιρία να εργαστείς παραπάνω από το όριο της σύνταξής σου, δεν ξέρω τι θα απαντήσουν. Αλλά θα γίνει αυτό, γιατί δεν μπορεί να μην γίνει. Θα χρειαστεί κόσμος να εργαστεί, να καλύψει ανάγκες που δεν υπάρχουν. Συμβαίνει τώρα στον τουρισμό. Παραδείγματος χάρη, τα επαγγέλματα τουρισμού έχουν πρόβλημα. Πρέπει να φέρεις κόσμο απ' έξω για να καλύψεις αυτές τις ανάγκες των εταιριών που είναι στο τουριστικό τομέα σήμερα. Επιχειρηματικότητα πάνω από τα 55. Κάποιος που φτάνει τα 55 σου λέει τελείωσα εγώ. Πρέπει η κουλτούρα να αλλάξει, να σκεφτεί ότι έχει μέλλον ακόμη. Μετά είναι το θέμα της πολιτικής της μετανάστευσης. Οι Γερμανοί το έχουν πιάσει πολύ καλύτερα το θέμα από ό,τι έχουμε εμείς. Προσπαθούν να φέρουν ανθρώπους που τους χρειάζονται μέσα στη Γερμανία. Αν δεν έχουν κόσμο, ο εργοστασιάρχης θα πάρει το όλο του το εργοστάσιο και θα το μεταφέρει στη Ζιμπάμπουε, στην Πακιστάν, οπουδήποτε που θα βρει τον κόσμο για να μπορέσει να κάνει τη δουλειά του. Και αυτό αντιμετωπίζουν οι Γερμανοί. Γι' αυτό το mentoring εργάζεται στη Γερμανία σε κατακόρον. Το πληρώνουν οι εταιρείες μέσω των επιμελητηρίων που υπάρχουν σε όλες τις πόλεις τις μεγάλες. Λοιπόν, ένας τρόπος να μπορέσει κανείς να καλύψει τα προβλήματα που το δημογραφικό δημιουργεί είναι η μετανάστευση, αλλά γι' αυτό χρειάζεται σωστές και καλές πολιτικές. Ο 7ος στόχος έχει σχέση με τη φροντίδα. Το θέμα της φροντίδας είναι εξαιρετικά κρίσιμο και μεγαλώνει συνέχεια οι απαιτήσεις του. Και αυτό γιατί όλοι ξέρουμε πόσος κόσμος αφιερώνει χρόνο για να φροντίσει τους οικείους του και φεύγει από τη δουλειά του που πρέπει να είναι για να είναι παραγωγική η Ελλάδα. Και αν δεν υπάρχει ο τρόπος να υπάρχει φροντίδα long-term care που λέγεται στη χώρα μας, θα έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Αυτό βεβαίως σημαίνει παροχές, οικονομική πολιτική, ιδιωτική συμμετοχή, δηλαδή εταιρείες μπορούν να βοηθήσουν τους υπαλλήλους τους να καλύψουν τα έξοδα για τη φροντίδα των δικών τους.
οι ασφαλιστικές εταιρείες, αύξηση κλινών. Ακούσαμε ότι το γυροκομείο έχει 100 κλίνες. Δηλαδή δεν φτάνουν στα διάφορους οργανισμούς οι κλίνες οι οποίες υπάρχουν σήμερα για τη φροντίδα. Και βεβαίως το εργατικό. Όσος κόσμος θα εκπαιδευτεί να είναι φροντιστής. Αυτοί είναι οι 7 άξονες, τις οποίες θα διαβάσετε μέσα στο βιβλίο του κυρίου Νεκτάριου, ο οποίος κύριος Νεκτάριος μαζί με κάποιους άλλους γνωστούς οικονομολόγους, πριν δεν ξέρω πόσα χρόνια, 10, 15, 20, έλεγε τι πρέπει να γίνει για την συνταξιοδοτική πολιτική της Ελλάδος, η οποία ένα μεγάλο μέρος καλύπτεται από τους φορολογούμενους. Δεν εισακούστηκε τότε και γι' αυτό τώρα έχουμε προβλήματα τα οποία πρέπει να αντιμετωπίσουμε μετά από τόσα χρόνια. Δεν θα εισακουστεί και τώρα ο κύριος Νεκτάριος, γιατί ενώ η κυρία Ζαχαράκη ήταν στην παρουσία του βιβλίου του, δεν είμαι σίγουρος ποια από αυτά τα πράγματα τα οποία προτείνει θα μπορέσουν να γίνουν πολιτική της κυβέρνησης σήμερα και να παραμείνουν και μετά την σημερινή κυβέρνηση από άλλες κυβερνήσεις. Κατά βάση, αυτά ήταν που ήθελα να σας πω. Να σας αφήσω λίγο να σκεφτείτε, γιατί δεν νομίζω κανείς ότι πρέπει να παίρνει τον χρόνο ενός οπερατηρίου, αν δεν αφήνει πίσω του κάποιες σκέψεις που σας προβληματίζουν. Και σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Καστρινάκη, για την πολύ τεκμηριωμένη παρουσίασή σας. Και κλείνοντας τις εργασίες αυτού του συνεδρίου, νομίζω ότι ένα πράγμα σίγουρα το πετύχαμε. Το μενού είναι πλούσιο. Είχε μεσογειακό μοντέλο. Κρήτη, συναίσθημα, καρδιά, τιμή. Είχε και αγγλοσαξονικό μοντέλο. Το υπερασπίστηκε ο κύριος Σταμάτης που είχαμε πριν στο τραπέζι. Τεχνοκρατικά, δείχτες, δρόμο που πρέπει να πάμε, εκπαίδευση. Είχε τις ανησυχίες του κυρίου Καστρινάκη. Ναι, όλα αυτά συνδέονται με το δημογραφικό ζήτημα και θα πρέπει να δούμε πολιτικές. Θίξαμε τέτοια ζητήματα. Δημιουργήθηκαν εργαλεία. Κάναμε και μια έρευνα που μας έδειξε ο Σοφοκλής να δούμε πού βρίσκεται. Αν απασχολούν καταρχήν την ελληνική γνώμη. Χρειάζεται δουλειά. Σίγουρα μέσα σε αυτή την ωραία διαδρομή που είχε το Αϊθαλία με το εμβληματικό ξεκίνημα ενός ανθρώπου που σας παρουσίασε και πιο πριν, του Δημήτρη του Καμπανάρου, που δεν μπορούμε να τον αποκόψουμε από αυτό που είναι το Αϊθαλία. Δυστυχώς δεν μας συνόδεψε στην πορεία γιατί συνέβησαν διάφορα γεγονότα. Όμως η σκιά του, και θα έλεγα καθημερινά υπάρχει δίπλα μας και σίγουρα θα μας κοιτάζει αυτή τη στιγμή και θα χαίρεται ότι αυτό που συνέλαβε πρώτος εκείνους σαν ένα όραμα, σε μεγάλο βαθμό προσπαθήσαμε να το υλοποιήσουμε. Αλλού πετύχαμε, αλλού δεν πετύχαμε. Ή τουλάχιστον δεν πετύχαμε τους στόχους που είχαμε θέσει. Όμως θέλουμε να σας διαβεβαιώσουμε ότι με τίμιο λόγο, όπως μας είπε η Κρήτη, θα προσπαθήσουμε, είτε η πολιτεία μας βοηθήσει είτε όχι, είτε βρούμε άλλους τρόπους να συνεχίσουμε αυτή την παρακαταθήκη που δημιουργήθηκε, που δείχνει ότι τώρα είναι το σωστό timing. Στη ζωή υπάρχουν σωστές χρονικές στιγμές. Αν τις παραμελήσεις, το τρένο έχει περάσει, έχει σφυρίξει 3 φορές και εσύ δεν είσαι αναβάτης. Τώρα είναι το σωστό timing. Τώρα υπάρχουν και οι πόροι και υπάρχουν για όλους. Και για το δημόσιο τομέα και για τις μη κυβερνητικές οργανώσεις. Το θέμα είναι ό,τι κάνουμε, να το κάνουμε με κοινωνική λογοδοσία, με διαφάνεια και πάνω απ' όλα οι στόχοι που θα βάλουμε να σχετίζονται με τις πραγματικές ανάγκες αυτής εδώ της χώρας και των ανθρώπων που κατοικούν, έτσι ώστε να μην πάει τίποτα χαμένο.
Με αυτές τις σκέψεις δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια ερώτηση από το κοινό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δείξατε τεράστια υπομονή. Ξεφύγαμε από χρόνους. Ξεκινήσαμε βέβαια περισσότεροι στην αρχή, μείναμε λιγότεροι, αλλά έμεινε ένα ικανοποιητικό ακροατήριο για ένα ωράριο 12-5 που κόβει και μαχίζει τη μέρα στη μέση. Δεν ήταν εύκολο και σε δύσκολη εποχή. Αν υπάρχουν 2-3 ερωτήσεις, πολύ ευχαρίστως να σας δώσουμε το λόγο πριν κλείσουμε. Παρακαλώ, θα σας φέρουν το μικρόφωνο. Λέγομαι Λάσκαρη και είπα ότι είμαι από το διαβάζω για τους άλλους. Εκείνο που μου έχει κάνει εντύπωση είναι ότι κανείς δεν αναφέρθηκε στο τι κέρδος τελικά, και όταν λέω κέρδος εννοώ οικονομικό, μπορεί να έχει το κράτος, να το πούμε έτσι, από την αειθαλία. Διότι οι κυρίες που εμφανίστηκαν από την Κρήτη και που ήταν ένα πολύ ωραίο παράδειγμα και δεν άκουσα, οι κυρίες που εμφανίστηκαν λοιπόν από την Κρήτη είναι υγιείς, δεν χρειάζονται να κάνουν 100.000 εξετάσεις, ούτε είναι σε κάποιο δομή που φέρνει κόστος για το σύνολο και για την κυβέρνηση. Εντάξει, αυτό που είναι ένας ελέφαντας μέσα σε αυτό το δωμάτιο και δεν ακούγεται καθόλου, όλοι μιλάμε για τη γύρανση του κόσμου της Ελλάδος, αλλά δεν λέμε τι ακριβώς σημαίνει αυτό. Αυτό σημαίνει ότι αυξάνει το κόστος για την περίθαλψη. Ακριβώς. Λοιπόν, το να έχουμε λοιπόν ανθρώπους που είμαστε, όπως εγώ που είμαι στα 62 μου και οι κυρίες που είναι στα 80 κάτι του, και να είναι υγιείς και να μπορούν να προσφέρουν και να αισθάνονται ότι είναι όρθιες, είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι ένα πολύ δυνατό σημείο, το οποίο κανονικά οι μη κυβερνητικές οργανώσεις που ασχολούνται με αυτή την τρίτη ηλικία που λέγεται ή ξαναλέγεται, δεν ξέρω γιατί είμαστε στην τρίτη ηλικία, θα έπρεπε να το χρησιμοποιούν όταν ζητάνε να επιχορηγηθούν, νομίζω, και δεν το χρησιμοποιούν. Τουλάχιστον δεν έχω ακούσει εγώ. Ένα είναι αυτό. Και δεύτερον, λυπάμαι που ο κύριος Σταμάτης έφυγε αμέσως μετά, διότι το να μεταφέρεις την ευθύνη του εθελοντισμού και στην κοινωνία, και μάλιστα στην ελληνική κοινωνία που άκουσα τόσες φορές ότι δεν είμαστε εθελοντές, που αυτό με εκπλήσει εμένα, γιατί εγώ έχω γύρω μου συνεχώς κόσμο που προσφέρει, όπως είπατε, στους γονείς τους, στα παιδιά τους, στις γάτες της γειτονιάς, στους αρρώστους της διπλανής πόρτας. Δεν είναι οργανωμένος, συμφωνώ, φοβάται, συμφωνώ. Όταν υπάρχει τέτοια κακή διαφήμιση για τις ΜΚΟ, πώς μπορεί κάποιος να δεχτεί να γίνει εθελοντής? Όταν συνεχώς, και ιδίως τα τελευταία χρόνια, ακούμε για τις κακές ΜΚΟ που εκμεταλλεύονται, που δεν ξέρω εγώ τι άλλο κάνουνε. Τώρα ξαφνικά η κοινωνία των πολιτών που έχει φάει όλο αυτό τη μαυρίλα, τώρα πρέπει να έρθει και να διδάξει τον κόσμο να κάνει εθελοντισμό. Όχι. Θέλει πλαίσια, θέλει σωστή, τα είπατε πάρα πολύ ωραία, θέλει σωστή πλαισίωση, θέλει σωστή νομοθεσία, θέλει σωστό έλεγχο, θέλει να αυξήσουμε την εμπιστοσύνη στην κοινωνία των πολιτών για να μπορέσουν οι άνθρωποι να δεχτούν να ενσωματωθούν. Και σας μιλάω εγώ που προέρχομαι από μια οργάνωση που δεν έχει πρόβλημα κανένα, διότι διαβάζω για τους άλλους και ομολογώ ότι η πρώτη φορά στη ζωή μου που έχω ασχοληθεί με μια οργάνωση που δεν έχει πρόβλημα να βρει εθελοντές. Μόνο για πρώτη φορά. Έτσι. Αυτά τα λίγα ήθελα να πω. Σας ευχαριστώ. Ήταν μια πάρα πολύ σημαντική συζήτηση. Και εύχομαι να βγάλετε όλα αυτά τα αποτελέσματα που έχετε να βγούνε προς τα έξω
να διαδοθούν πάρα πολύ, γιατί έχουμε μια ισοστρέφεια, δυστυχώς, η κοινωνία των πολιτών. Και περιμένω πάρα πολύ να δω το εργαλείο που δημιούργησε η Ακαδημία του ΟΤΕ, γιατί είναι πολύ σημαντικό για όλους μας. Σας ευχαριστώ. Εντάξει τότε. Πλάνο, ναι, βεβαίως. Το μικρό. Κάνει. Και καλή. Όχι, δεν είναι καλή. Ήθελα μόνο να σας απαντήσω. Μπορούσε και η ίδια να σας πει ότι οι κυρίες που είναι εδώ έχουν θέματα υγείας και σοβαρότατα. Αυτό το ωραίο χαμόγελο έχει ρευματοειδή, αρθρίτη, δαλίκο, στομάχι, έντερο, μπλα μπλα μπλα. Αλλά είναι υπέρβαση. Μπορεί να συμβεί. Είναι καλά, είναι και το σώμα καλά. Θέλω να πω ότι Μεταφύγουμε στην άκρη. οι περισσότεροι άνθρωποι μετά από την ηλικία έχουν θέματα υγείας, αλλά ενίοτε εμείς πρέπει να αποχωρήσουμε. Γι' αυτό πήρα το μικρόφωνο. Σας ευχαριστούμε όλους θερμότατα. Νομίζω ότι καταλάβατε όλοι για ποιο λόγο καλέσαμε. Πήγαμε σε όλη την Ελλάδα, σε πολλά μέρη. Και θα έπρεπε κανονικά, εμείς μιλάμε κυρίως για πολιτικές, για το αστικό μοντέλο. Κι όμως, πήγαμε και υποκληθήκαμε σε αυτό που είδαμε στην Κρήτη, γιατί ήταν κάτι το διαφορετικό από όλη την Ελλάδα. Το είδατε. Είδατε αυτό που το πάθος και την αγάπη. Αυτά δεν ξέρω αν είναι κυβερνητικές πολιτικές. Είναι μέσα από την ιστορία και την παράδοση ενός λαού που πρέπει να την ξαναθυμηθούμε, τις ρίζες μας. Αλλά να μην αδικούμε τον κύριο Σταμάτη. Ο κύριος Σταμάτης μίλησε με όρους αγγλοσαξονικούς, πιθανότατα γιατί η παιδεία του και η εκπαίδευσή του προέρχεται από αυτό. Χρειαζόμαστε πράγματα που είπε. Χρειαζόμαστε κι εμείς να μετράμε με δείκτες ό,τι κάνουμε. Είναι απαραίτητο να γίνει. Αλλά χρειαζόμαστε και μακροπρόθεσμες πολιτικές που ναι, θα πρέπει να περάσουν στις μικρές γενιές. Από μικρή να μάθουμε να γίνουμε εθελοντές. Γιατί ο εθελοντισμός είναι όπως και το γύρας. Πρέπει από τη στιγμή που βγούμε από την κοιλιά της μάνας μας να κάνουμε όλα αυτά που πρέπει για να έχουμε και καλά γεράματα και καλή ζωή. Και ένα στοιχείο καλής ζωής είναι να προσφέρουμε. Μας το έδειξαν τι σημαίνει προσφορά οι άνθρωποι από την Κρήτη, όταν ξεπερνάς και τις αρρώστιες και εισπράττεις από τη χαρά του να δίνεις. Γιατί τελικά είναι πιο ωφέλιμο και πιο λειτουργικό από το να παίρνεις. Σας ευχαριστούμε όλους για την υπομονή που δείξατε και ήσασταν σήμερα μαζί μας.